Μεσάνυχτα στην έρημο. Οι φλόγες σκίζουν το σκοτάδι και οι ένοπλοι πλησιάζουν για να καταστρέψουν τη μόνη ελπίδα επιβίωσης. Ο Αουάν, ένας περήφανος απάτσι, ξέρει πως η ζωή του θα αναγεννηθεί ή θα χαθεί στις τάχτες. Δίπλα του, μια ξένη γυναίκα έγινε το παν. Μια ιστορία δίψας και ενός φράγματος που δίχασε την κοιλάδα. Μείνετε μέχρι το τέλος. Παρακαλώ πατήστε μου αρέσει, εγγραφείτε στο κανάλι και γράψτε μου στα σχόλια από ποια χώρα παρακολουθείτε αυτή τη στιγμή. Λατρεύω να βλέπω μέχρι που ταξιδεύουν οι ιστορίες μας. Η ζέστη στην πεδιάδα ήταν αμήλικτη, μια βαριά κουβέρτα που κάλυπτε τα πάντα και έπνιγε κάθε ίχνος ζωής που είχε απομείνει. Ο ήλιος έβγε αργά, βάφοντας τον ορίζοντα με ένα χρώμα κόκκινο σαν το αίμα που απλωνόταν πάνω από τις αχανείς εκτάσεις. Για τον Αουάν, έναν περήφανο άνδρα της φυλής των Απάτσι, αυτή η γη δεν ήταν απλώς χώμα και πέτρες, ήταν το πνεύμα των προβόνων του, μια κληρονομιά που τώρα αρβοπέθαινε κάτω από το βάρος μιας παρατεταμένης ξηρασίας. Η σκόνη στροβιλιζόταν πάνω στις ράγες του τρένου, παρασυρμένη από έναν άνεμο που δεν έφερνε βροσιά, αλλά υποσχόταν μόνο περισσότερη από την ίδια απελπισία. Ο Αουάν έφτασε στον απομονωμένο σταθμό πάνω στο άλογο του, έναν γεροβεμένο επιβίτορα που άντεχε στις κακουχίες της ερήμου. Οι ξύλινες ανίδες της αποβάθρας ήταν ταλαιπωρημένες από τον καιρό, μοιάζοντας με τα πλευρά κάποιου ζώου που είχε πεθάνει εδώ και καιρό. Σταμάτησε το άλογο του και αφύπευσε, με τις δερμάτινες μπότες του να χτυπούν το σκληρό, ξερό χώμα που είχε να δει βροχή περισσότερους από 4 μήνες. Τράβηξε το καπέλο του χαμηλά για να προστατέψει τα μάτια του από την τελευταία λάμψη του ήλιου και κοίταξε προς τον ορίζοντα. Η αποστολή του ήταν απλή, να παραλάβει κάποιες προμήθειες και ίσως λίγο σύρμα για τους φράχτες, αν ο έμπορος είχε αφήσει τίποτα. Ήταν μια δουλειά ρουτίνας, από εκείνες που δεν απαιτούσαν πολλή σκέψη, κάτι που ο Αουάν χρειαζόταν απευνοσμένα εκείνες τις ημέρες για να ξεφύγει από τις εύνοιες του. Όμως, στην καρδιά αυτής της άγριας γης, τίποτα δεν παρέμενε απλό για πολύ. Τότε ήταν που την είδε. Καθόταν πάνω σε ένα μπαούλο στην άκρη της αποβάθρας, τόσο ακίνητη που θα μπορούσε να είναι μέρος του ίδιου του σταθμού. Ήταν μια γυναίκα που φορούσε ένα γκρίζο φόρεμα ταξιδιού, με τα χέρια της διπλωμένα στην ποδιά της, κοιτάζοντας το κενό με την υπομονή εκείνου που δεν έχει πλέον πουθενά να πάει. Τα σκούρα μαλλιά της ήταν πιασμένα πίσω, αλλά είχαν αρχίσει να λύνονται από τον άνεμο. Ακόμη και από απόσταση, ο Αουάν μπορούσε να διακρίνει τον προσεκτικό τρόπο με τον οποίο κρατούσε τον εαυτό της, με την πλάτη ίσια και μια αξιοπρέπεια που έμοιαζε ατέριαστη με την ερημιά γύρω της. Ο Αουάν κοίταξε αλλού για μια στιγμή. Δεν ήταν δική του δουλειά. Είχε ήδη αρκετά προβλήματα στο δικό του ράντσο, χωρίς να αναλάβει τα βάρη κάποιου ξένου. Τα λεπτά περνούσαν αργά και ο ήλιος βυθιζόταν όλο και περισσότερο. Η γυναίκα δεν κουνήθηκε ούτε εκατοστό. Τελικά, ενάντια σε κάθε ένστικτο που του έλεγε να κοιτάζει μόνο τις δικές του υποθέσεις, ο Αουάν άφησε το στήλο όπου στηριζόταν και περπάτησε προς το μέρος της. Τα βήματά του ακούγονταν βαριά μέσα στη σιωπή της ερήμου. Όταν έφτασε αρκετά κοντά, καθάρισε το λαιμό του για να την προειδοποιήσει. «Το τρένο δεν πρόκειται να έρθει απόψε», είπε με τη σταθερή, βαθιά φωνή του. Εκείνη σήκωσε το βλέμμα της και ο Αουάν ένιωσε κάτι να μετακινείται μέσα στο στήθος του. Τα μάτια της είχαν το χρώμα του καθαρού νερού που τρέχει στα ριάκια την άνοιξη, αλλά μέσα τους υπήρχε μια εξάντληση που ο Αουάν αναγνώριζε πολύ καλά. Ήταν το βλέμμα ενός ανθρώπου που περίμενε κάτι που ήξερε βαθιά μέσα του ότι δεν θα ερχόταν ποτέ. «Το γνωρίζω», απάντησε εκείνη σιβά. Η φωνή της ήταν καλλιεργημένη και σταθερή. «Ο σταθμάρχης με ενημέρωσε ότι δεν θα υπάρξει άλλο τρένο προς τα ανατολικά μέχρι την Τρίτη». Ο Αουάν συνοφριώθηκε. «Αυτές είναι 5 ημέρες από τώρα». «Ναι», απάντησε εκείνη απλά. Ένα αμυδρό χαμόγελο, πικρό και σύντομο, φάνηκε στα χείλη της. Ο Αουάν θα έπρεπε να είχε φύγει τότε. Θα έπρεπε να είχε πάρει τις προμήθειές του και να είχε επιστρέψει στο σπίτι του χωρίς να κοιτάξει πίσω. Όμως η ακινησία της και ο τρόπος που έμοιαζε να χάνεται μέσα στη σκόνη της ερήμου τον ενοχλούσαν. Ένιωθε ότι αν την άφηνε εκεί, θα εξαφανιζόταν σαν όλα τα πράγματα που άξιζε να κρατήσει κανείς σε αυτή τη ζωή. «Το όνομά μου είναι Αουάν», είπε, εκπλήσοντας ακόμη και τον ίδιο του τον εαυτό. Εκείνη δίστασε για μια στιγμή πριν απαντήσει. «Λιδία Χαρτ». «Πού κατευθύνεστε, Δεσποινής Χαρτ?» ρώτησε ο Αουάν.
Πουθενά, όπως φαίνεται, απάντησε η Λιβύα με μια φωνή επίπεδη και ειλικρινή. Εξήγησε ότι είχε έρθει για να συναντήσει κάποιον κύριο μετά από αλληλογραφία, αλλά εκείνος προφανώς άλλαξε γνώμη και δεν εμφανίστηκε. Ο Αουάν κατάλαβε αμέσως. Είχε ακούσει για τέτοιες συμφωνίες, όπου άνδρες που ζούσαν μόνοι στη Δύση αναζητούσαν συζύγους από την Ανατολή μέσω γραμμάτων. Υποσχόντουσαν μια ζωή γεμάτη ελπίδα, αλλά συχνά η πραγματικότητα ήταν πολύ διαφορετική. «Πόσο καιρό περιμένετε?» ρώτησε. «3 ημέρες», απάντησε εκείνη. «Έχετε χρήματα για ξενοδοχείο?» συνέχισε ο Αουάν. Η Λιβύα τον κοίταξε για πολλή ώρα και σε εκείνο το βλέμμα ο Αουάν είδε ολόκληρη την ιστορία της. Το μπαούλο δίπλα της περιείχε πιθανότατα όλα όσα της ανήκαν. Το φόρεμά της ήταν καλοραμένο αλλά παλιό, προσεκτικά διορθωμένο στα μανίκια. Είχε έρθει με τα λιβοστά της χρήματα, εμπιστευόμενη έναν άγνωστο, και τώρα βρισκόταν στη μέση του πουθενά χωρίς τίποτα. «Θα τα καταφέρω», είπε τελικά εκείνη. Ήταν ένα ψέμα και το ήξεραν και οι δύο. Ο Αουάν γύρισε το κεφάλι του, με το σαγόνι σφιγμένο. Αυτό δεν ήταν δικό του πρόβλημα. Το δικό του ράντσο πέθαινε, τα ζώα του υπέφεραν από τη δίψα και είχε ήδη αρκετά βάρη για μια ολόκληρη ζωή. Δεν μπορούσε να αντέξει την ευθύνη μιας εγκαταλελειμμένης γυναίκας μόνο και μόνο επειδή ο υποψήφιος γαμπρός της αποδείχθηκε δειλός. Όμως, καθώς άρχισε να περπατά πίσω προς το άλογο του, μια μνήμη τον χτύπησε σαν βρωθιά. Θυμήθηκε την οικογένειά του που είχε χάσει πριν από 2 χρόνια από τον πυρετό. Είχε επιστρέψει σε ένα σπίτι γεμάτο σιωπή και τάφους, σε ένα ράντσο που έμοιαζε περισσότερο με μαυσολείο παρά με εστία. Κάτι μέσα του είχε πεθάνει μαζί τους και η ξηρασία που σκότωνε τη γη του τώρα ήταν απλώς η εξωτερική αντανάκλαση της δικής του εσωτερικής ερήμου. Σταμάτησε να περπατά. Τη διαφορά θα έκανε αν υπήρχαν 2 άνθρωποι που πάλευαν να επιβιώσουν αντί για έναν. Ο Αουάν γύρισε πίσω και κοίταξε τη Λιβύα στα μάτια. «Γνωρίζετε τίποτα από δουλειές σε ράντσο?» τη ρώτησε απότομα. Τα μάτια της Λιβύας μεγάλωσαν από έκπληξη. «Σας παρακαλώ». «Μαγείρεμα, ράψιμο, σκληρή δουλειά», εξήγησε ο Αουάν. «Είστε ικανοί για κάτι από αυτά?» «Ναι», απάντησε εκείνη με την περηφάνεια να φωτίζει το πρόσωπό της. «Γιατί ρωτάτε?» «Επειδή εγώ χρειάζομαι βοήθεια και εσείς χρειάζεστε ένα μέρος να μείνετε», είπε ο Αουάν με ειλικρίνεια. «Έχω ένα ράντσο περίπου 2 ώρες δυτικά από εδώ. Θα δουλεύετε για τη διαμονή σας. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Όταν έρθει το τρένο την Τρίτη, είστε ελεύθεροι να φύγετε». Η Λιβύα τον κοίταξε σαν να της πρόσφερε κάτι απίστευτο. «Δεν με γνωρίζετε?» είπε χαμηλόφωνα. «Όχι, δεσποινής, δεν σας γνωρίζω», παραδέχτηκε ο Αουάν. «Αλλά ξέρω πως είναι όταν κάποιος δεν έχει πουθενά αλλού να πάει. Και ξέρω τι σημαίνει να βλέπεις την ελπίδα να πεθαίνει αργά». Έδειξε προς την πεδιάδα που σκοτίνιαζε. «Εδώ έξω, βοηθάμε ο ένας τον άλλον ή χανόμαστε όλοι μαζί. Έτσι είναι η ζωή». Η Λιβύα σηκώθηκε αργά, ισιώνοντας το φόρεμά της με χέρια που έτρεμαν ελαφρά. Ήταν πιο ψηλή από όμικρον με τον ότι περίμενε, σχεδόν τον κοίταζε στα μάτια. «Και μου προσφέρετε πραγματικά εργασία και στέγη?» ρώτησε προσεκτικά. «Χωρίς άλλες προσδοκίες?» Ο Αουάν την κοίταξε σταθερά. «Έχασα τη γυναίκα και την κόρη μου πριν από 2 χρόνια», είπε με ειλικρίνεια. «Δεν ψάχνω για τίποτα άλλο εκτός από μια τίμια μέρα δουλειάς από κάποιον που χρειάζεται ένα μέρος να σταθεί. Το σπίτι έχει 2 δωμάτια. Θα έχετε το δικό σας χώρο και το λόγο μου ότι θα σας φέρονται με σεβασμό». Η Λιβύα άφησε τους ώμους της να χαλαρώσουν λίγο. «Τότε δέχομαι, κύριε Αουάν. Σας ευχαριστώ». Ο Αουάν έβνεψε καταφατικά και σήκωσε τον μπαούλο της. Ήταν βαρύ, γεμάτο βιβλία όπως φαινόταν από την αίσθηση. «Πρέπει να ξεκινήσουμε. Δεν μου αρέσει να βρίσκομαι στο δρόμο όταν πέσει το απόλυτο σκοτάδι». Φόρτωσε τον μπαούλο στο άλογο του και βοήθησε τη Λιβύα να ανέβει πίσω του. Καθώς ξεκίνησαν να υπέβουν προς τη δύση, μέσα σε ένα τοπίο βαμμένο με τις αποχρώσεις του πορτοκαλί και της σκιάς, ο Αουάν ένιωσε για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό ότι η σιωπή της ερήμου δεν ήταν τόσο βαριά όσο πριν. Η διαδρομή προς το ράντσο του Αουάν ήταν γεμάτη από τη σιωπή της ερήμου που άρχιζε να σκεπάζει τα πάντα καθώς το φως του ήλιου χανόταν οριστικά πίσω από τους μακρινούς λόφους. Ο Αουάν οδηγούσε το άλογο του,
τον Σίσκο, με μια σταθερότητα που έδειχνε την βαθιά του γνώση για αυτόν τον τόπο. Πίσω του, η Λιβύα κρατιόταν προσεκτικά από τη μέση του, νιώθοντας την δύναμη και την ηρεμία που εξέπεμπε ο Απάτσι πολεμιστής. Για πρώτη φορά μετά από 2 ολόκληρα χρόνια, ο Αουάν ένιωθε την παρουσία ενός άλλου ανθρώπου τόσο κοντά του, και αυτό του προκαλούσε μια περίεργη αναστάτωση, καθώς είχε συνηθίσει να ζει απομονωμένος μέσα στη θλίψη του. «Πόσο άσχημη είναι η κατάσταση με την ξηρασία?» ρώτησε κάποια στιγμή η Λιβύα, σπάζοντας την ησυχία της νύχτας. Η φωνή της ακούστηκε καθαρή μέσα στον αέρα της ερήμου. Ο Αουάν ανέπνευσε βαθιά τον ζεστό αέρα. «Πολύ άσχημη», απάντησε με ειλικρίνεια. «Δεν έχουμε δει βροχή από τον Φεβρουάριο. Τα πηδάδια σε όλη την κοιλάδα στερεύουν το ένα μετά το άλλο. Έχω χάσει ήδη το μισό μου κοπάδι, είτε επειδή πέθαναν από τη δίψα είτε επειδή αναγκάστηκα να τα πουλήσω όσο πριν σκελετώσουν». Η Λιβύα κοίταξε το σκοτεινό τοπίο. «Δεν υπάρχει καμία άλλη πηγή νερού. Κάποιο ποτάμι ή ριάκι. Υπάρχει ένα ριάκι που διασχίζει το βόρειο τμήμα της γης μου, αλλά είναι εντελώς ξερό εδώ και μήνες», εξήγησε ο Αουάν. «Συνήθως το νερό κατεβαίνει από τους λόφους την άνοιξη, αλλά φέτος δεν υπήρχε τίποτα». «Και τι θα κάνετε αν δεν βρέξει?» ρώτησε ξανά η Λιβύα, με μια ανησυχία που δεν μπορούσε να κρύψει. «Θα συνεχίσω να παλεύω μέχρι να μην μπορώ άλλο», είπε ο Αουάν σταθερά. «Αυτό είναι το μόνο που μπορούμε να κάνουμε όλοι μας. Αυτό είναι το πεπρωμένο μας σε αυτή τη γη». Καθώς πλησίαζαν, το ράντσο άρχισε να φαίνεται μέσα στο λυκόφως. Τα κτίρια ήταν χαμηλά, φτιαγμένα από ξύλο και πέτρα, και έμοιαζαν να προσπαθούν να κρυφτούν από τον απέραντο ουρανό. Ο πατέρας του Αουάν το είχε χτίσει πριν από 30 χρόνια, όταν η κοιλάδα ήταν ακόμα πράσινη και γεμάτη υποσχέσεις. Τότε, το ράντσο τους ήταν ένα από τα καλύτερα της περιοχής, αλλά τώρα φαινόταν κουρασμένο και ταλαιπωρημένο από τον χρόνο και την έλλειψη νερού. Ο Αουάν σταμάτησε το άλογο μπροστά από το σπίτι και βοήθησε τη Λιβύα να κατέβει. Εκείνη στάθηκε για μια στιγμή και κοίταξε γύρω της. Η αυλή ήταν καθαρή, αλλά εντελώς γυμνή από φυτά ή λουλούδια. Δεν υπήρχε τίποτα που να θυμίζει ότι κάποιος ζούσε πραγματικά εκεί, αντί να προσπαθεί απλώς να επιβιώσει. «Καλώς ήρθατε στο ράντσο μας», είπε ο Αουάν, και η φωνή του είχε μια κούφια χρειά. «Ξέρω ότι δεν είναι πολλά, αλλά είναι το σπίτι μου». «Είναι μια χαρά», απάντησε η Λιβύα χαμηλόφωνα. «Σας ευχαριστώ που με φέρατε εδώ». Ο Αουάν πήρε τον μπαούλο της και την οδήγησε στο εσωτερικό του σπιτιού. Άναψε μια λάμπα και το ζεστό φως πλημμύρισε το κεντρικό δωμάτιο. Ο χώρος ήταν καθαρός αλλά λιτός. Υπήρχε ένα τραπέζι, μερικές καρέκλες και ένα πέτρινο τσάκι. Τα ξύλινα πατώματα ήταν ακόμα στην κατάσταση που τα είχε αφήσει η γυναίκα του, η Σάρα, η οποία επέμενε να τα τρίβει κάθε Σάββατο πρωί. Όλα ήταν ακριβώς στη θέση τους, όπως την ημέρα που εκείνη έφυγε από τη ζωή. «Η κουζίνα είναι από εκεί», είπε ο Αουάν δείχνοντας προς μια κατεύθυνση. «Τα υπνοδωμάτια είναι στον πάνω όροφο. Εσείς θα πάρετε αυτό στα αριστερά». Σταμάτησε για μια στιγμή, καθώς θυμήθηκε ότι αυτό θα ήταν το δωμάτιο της κόρης του, της Έμα, αν είχε προλάβει να μεγαλώσει. Το δωμάτιο είχε μείνει κλειστό για 2 ολόκληρα χρόνια. Ανέβηκε τις σκάλες και άφησε τον μπαούλο δίπλα στο στενό κρεβάτι. Η Λιβύα στάθηκε στο κατόφλι της πόρτας, κοιτάζοντας το δωμάτιο με ευγνωμοσύνη. «Αυτό το δωμάτιο είναι υπέροχο», είπε σιβά. «Σας ευχαριστώ». Ο Αουάν κατέβηκε ξανά κάτω. «Θα δω τι μπορούμε να φάμε για δείπνο», είπε. «Δεν είναι τίποτα σπουδαίο, μάλλον φασόλια και καλαμποκόψωμο». «Μπορώ να βοηθήσω?» ρώτησε η Λιβύα, πλησιάζοντας την κουζίνα. «Μόλις φτάσατε. Ξεκουραστείτε λίγο», της είπε ο Αουάν. «Προτιμώ να είμαι χρήσιμη, αν δεν σας πειράζει», επέμεινε εκείνη. «Το να κάθομαι άπραγη με κάνει να σκέφτομαι πάρα πολύ». Ο Αουάν την κοίταξε και κατάλαβε ότι ένιωθε το ίδιο με εκείνον. «Εντάξει τότε. Ακολουθήστε με». Στην κουζίνα, η Λιβύα βρήκε μια ποδιά, την έβεσε στη μέση της και άρχισε να προετοιμάζει το φαγητό με επιδέξιες κινήσεις. Δούλευαν σιωπηλά, ο ένας δίπλα στον άλλον, με τον σεβασμό που δείχνουν 2 ξένοι που προσπαθούν να βρουν έναν κοινό κώδικα επικοινωνίας. Για τον Αουάν,
Αυτή η απλή πράξη της προετοιμασίας ενός γεύματος έφερε πίσω αναμνήσεις από τις μέρες που το σπίτι ήταν γεμάτο ζωή και γέλια. Όταν το φαγητό ήταν έτοιμο, κάθισαν ο ένας απέναντι στον άλλον στο τραπέζι. Ήταν ένα ταπεινό γεύμα, αλλά ήταν ζεστό και χορταστικό. «Είναι πολύ νόστιμο», είπε η Λιβύα μετά την πρώτη μπουκιά. «Είστε καλύτερος μάγειρας από όσο περίμενα». «Είναι εύκολο να ξεπεράσεις τις προσδοκίες όταν αυτές είναι χαμηλές», απάντησε ο Αουάν με ένα αμυδρό χαμόγελο. Η Λιβύα τον κοίταξε στα μάτια. «Μπορώ να σας ρωτήσω κάτι? Γιατί πραγματικά προσφερθήκατε να με βοηθήσετε? Είμαι μια εντελώς ξένη για εσάς». Ο Αουάν σκέφτηκε την απάντησή του. «Ίσως επειδή κάποιος βοήθησε και εμένα όταν το είχα ανάγκη», είπε τελικά. Της διηγήθηκε την ιστορία ενός γείτονα που τον έμαθε πως να τρέχει το ράντσο όταν πέθανε ο πατέρας του. Εκείνος ο άνθρωπος δεν ζήτησε ποτέ τίποτα ως αντάλλαγμα. Έτσι σκέφτηκα ότι ίσως πρέπει και εγώ να προσφέρω κάτι όταν μπορώ. «Ή ένας ανόητος», συμπλήρωσε ο Αουάν. «Δεν έχω αποφασίσει ακόμα». Όταν τελείωσαν το φαγητό, η Λιβύα επέμενε να πλύνει τα πιάτα, ενώ ο Αουάν βγήκε έξω για να ελέγξει τα ζώα του. Είχε απομείνει με περίπου 40 κεφάλια βοηδών, τα οποία ήταν αδύνατα και ταλαιπωρημένα. Τα μέτρησε κάτω από το φως του φεγγαριού, βεβαιώνοντας ότι όλα ήταν στη θέση τους. Όταν επέστρεψε στο σπίτι, βρήκε τη Λιβύα στη βεράντα να κοιτάζει την σκοτεινή πεδιάδα. Είχε λύσει τα μαλλιά της και έδειχνε διαφορετική, λιγότερο επιφυλακτική. «Είναι τόσο ήσυχα εδώ», είπε εκείνη καθώς ο Αουάν πλησίαζε. «Δεν έχω ξανακούσει τέτοια ησυχία». «Μετά από λίγο καιρό, η ησυχία γίνεται πιο δυνατή», είπε ο Αουάν. «Αρχίζεις να ακούς τα πάντα. Τον άνεμο στο ξερό χορτάρι, τις κουκουβάγες που κυνηγούν, τα κογιότ που μιλάνε μεταξύ τους στην κοιλάδα». Ο Αουάν στάθηκε στηρίζοντας την πλάτη του στα κάγκελα της βεράντας, κρατώντας μια απόσταση σεβασμού. «Θα πρέπει να ξεκουραστείτε», είπε τελικά. «Η αυριανή μέρα θα είναι μεγάλη». «Τι δουλειές πρέπει να γίνουν?» ρώτησε η Λιβύα. «Τα πάντα», απάντησε ο Αουάν. «Φράχτες που θέλουν διόρθωμα, έλεγχος των ζώων, και δεκάδες άλλες δουλειές που άφηνα πίσω επειδή δεν έφταναν οι ώρες της ημέρας». «Δεν φοβάμαι τη σκληρή δουλειά, κύριε Αουάν», είπε εκείνη σταθερά. «Σας πιστεύω», είπε ο Αουάν και έσκυψε ελαφρά το κεφάλι του σε ένδειξη σεβασμού. «Καληνύχτα, δεσποινής Χαρτ». Καθώς έμπαινε στο σπίτι, ο Αουάν ένιωσε κάτι που είχε να νιώσει πολύ καιρό. Δεν ήταν ακόμα ελπίδα, αλλά ήταν η πιθανότητα ότι ίσως το μέλλον να μην ήταν μόνο απώλεια. Το ράντσο εμφανίστηκε σταδιακά μέσα στο λυκόφος, με τα χαμηλά κτίρια να μοιάζουν σαν να προσπαθούν να κρυφτούν από τον απέραντο ουρανό της ερήμου. Ο Αουάν σταμάτησε τον Σίσκο μπροστά από το κεντρικό σπίτι, μια απλή κατασκευή από ξύλο και πέτρα που είχε χτίσει ο πατέρας του πριν από 30 ολόκληρα χρόνια. Τότε, η κοιλάδα ήταν γεμάτη υποσχέσεις και πράσινο, αλλά τώρα, το μόνο που απέμενε ήταν η σκόνη και η αίσθηση της κούρασης που απέπνεαν οι τοίχοι. Ο Αουάν βοήθησε τη Λιβύα να κατέβει από το άλογο και εκείνη στάθηκε στην αυλή, κοιτάζοντας γύρω της με ένα βλέμμα που ο απάτσι πολεμιστής δεν μπορούσε να ερμηνεύσει αμέσως. Η αυλή ήταν καθαρή, αλλά εντελώς γυμνή από ζωή. Δεν υπήρχαν λουλούδια, ούτε διακοσμητικά, τίποτα που να υποδηλώνει ότι κάποιος ζούσε πραγματικά εκεί αντί να προσπαθεί απλώς να επιβιώσει μέσα στην κάψα. «Καλώς ήρθατε στο ράντσο τον Απάτσι», είπε ο Αουάν, ακούγοντας την κενότητα στη φωνή του. Πήρε τον μπαούλο της Λιβύας και ανέβηκε τα σκαλιά της βεράντας, σπρώχνοντας την εξώπορτα με τον ώμο του. Το εσωτερικό του σπιτιού ήταν σκοτεινό και είχε τη μυρωδιά της σκόνης και της εγκατάλειψης. Όταν άναψε τη λάμπα, το ζεστό φως αποκάλυψε έναν χώρο σπαρτιάτικο αλλά καθαρό. Υπήρχε ένα τραπέζι, μερικές καρέκλες και ένα πέτρινο τσάκι, ενώ τα τραθά ξύλινα πατώματα θύμιζαν στον Αουάν τη σύζυγό του, τη Σάρα, που επέμενε να τα τρίβει κάθε Σάββατο πρωί. Τα πάντα βρίσκονταν ακριβώς εκεί που ήταν την ημέρα που εκείνη έφυγε από τη ζωή. Καθώς ανέβαιναν τις σκάλες για τα υπνοδωμάτια, ο Αουάν ένιωσε το βάρος της σιωπής να τον πιέζει. Έδειξε στη Λιβύα το δωμάτιο στα αριστερά, το οποίο ήταν μικρό αλλά είχε καλό πρωινό φως. Εκείνος στάθηκε για μια στιγμή στην πόρτα, θυμούμενος ότι αυτό το δωμάτιο προοριζόταν για την κόρη του, την Έμα, η οποία θα ήταν 7 ετών αυτό το καλοκαίρι,
αν ο πυρετός δεν την είχε πάρει μαζί με τη μητέρα της πριν από 2 χρόνια. Η Λιβύα παρατήρησε τον δισταγμό του. Είδε τον τρόπο με τον οποίο ο Αουάν κινούνταν μέσα στο σπίτι, σαν να προσπαθούσε να μην ενοχλήσει φαντάσματα. Κατάλαβε ότι αυτό το μέρος δεν ήταν πλέον ένα σπίτι, αλλά ένας τάφος γεμάτος αναμνήσεις. Οι κίτρινες κουρτίνες με τα λευκά λουλούδια που είχε ράψει η Σάρα είχαν καεί από τον Αουάν μετά την κηδεία, μαζί με οτιδήποτε άλλο του φήμιζε πολύ έντονα την απώλεια του. Είχε θάψει την οικογένειά του στον λόφο πάνω από το ριάκι, την εποχή που το ριάκι είχε ακόμα νερό, και ένιωθε ότι κάτι μέσα του είχε πεθάνει μαζί τους. Η γη έξω ήταν ξερή και πέθαινε ίντσα με την ίντσα, και ο Αουάν ήξερε ότι δεν υπήρχαν αρκετά χρήματα ή νερό σε όλο το Τέξας για να τη φέρουν πίσω. Ήταν ένας άνθρωπος που προσπαθούσε να κάνει τη δουλειά 3, βλέποντας όλα όσα έχτισε ο πατέρας του να διαλύονται σε σκόνη. Η Λιβύα ένιωθε τη φλίψη του να απλώνεται παντού, πιο βαριά και από την ίδια τη ξηρασία. «Κύριε Αουάν», είπε η Λιβύα σιβά, καθώς εκείνος ετοιμαζόταν να κατέβει για να φροντίσει το δείπνο. «Αυτό το δωμάτιο είναι μια χαρά. Σας ευχαριστώ». Εκείνος έβνεψε καταφατικά και απομακρύνθηκε, θέλοντας να ξεφύγει από το βλέμμα της που έμοιαζε να διαβάζει την ψυχή του. Στην κουζίνα, η Λιβύα επέμενε να βοηθήσει, λέγοντας ότι το να κάθεται άπραγη την έκανε να σκέφτεται πάρα πολύ. Ο Αουάν το καταλάβαινε αυτό καλύτερα από όσο φανταζόταν εκείνη. Μαζί ετοίμασαν ένα ταπεινό γεύμα με φασόλια και καλαμποκόψωμο. Καθώς έτροβαν μέσα σε μια συνοδευτική ησυχία, η Λιβύα τον ρώτησε γιατί πραγματικά την βοήθησε. Ο Αουάν της διηγήθηκε πως ο πατέρας του πέθανε όταν εκείνος ήταν μόλις 17 ετών, αφήνοντάς του το ράντσο χωρίς να ξέρει πως να το διοικήσει. Ένας γείτονας τον βοήθησε τότε χωρίς να ζητήσει τίποτα, και ο Αουάν πίστευε ότι έπρεπε να ανταποδώσει αυτή την καλοσύνη τώρα που μπορούσε. Η Λιβύα είδε σε αυτόν έναν άνδρα με βαθιές αρχές, έναν πολεμιστή που παρά τον πόνο του, διατηρούσε την ανθρωπιά του. Μετά το δείπνο, ο Αουάν βγήκε έξω για να ελέγξει τα ζώα του κάτω από το φως του φεγγαριού. Είχε απομείνει με λίγα βοηδή, τα οποία πέθαιναν σιβά-σιβά από τη δίψα. Η ξηρασία ήταν αμήλικτη και τα πηδάδια στέρευαν. Όταν επέστρεψε στη βεράντα, βρήκε τη Λιβύα να κοιτάζει το σκοτάδι. «Είναι τόσο ήσυχα», είπε εκείνη. «Η ησυχία γίνεται πιο δυνατή μετά από λίγο», απάντησε ο Αουάν. Η Λιβύα του εξομολογήθηκε την απογοήτευσή της από τον άνδρα που επρόκειτο να συναντήσει, τον Τόμας Μπρέναν, ο οποίος την άφησε στα κρύα του λουτρού. Ο Αουάν ένιωσε θυμό για τον δειλό που την εγκατέλειψε, αλλά της είπε ότι εκείνος ήταν ο χαμένος. Της εξήγησε ότι έβλεπε σε εκείνη μια γυναίκα που δεν κατέρευσε όταν τα σχέδια της διαλύθηκαν. Πριν αποσυρθούν για ύπνο, ο Αουάν την προειδοποίησε ότι η επόμενη μέρα θα ήταν δύσκολη, καθώς υπήρχαν φράχτες να διορθωθούν και ζώα να ελεγχθούν. Καθώς ανέβαινε στο δικό του δωμάτιο, ένιωσε μια αμυδρή πιθανότητα ελπίδας. Η παρουσία της Λιβύας, μιας γυναίκας που καταλάβαινε τι σημαίνει να χάνεις τα πάντα και να συνεχίζεις, άρχιζε να ανοίγει μια ρογμή στον τοίχο που είχε χτίσει γύρω από την καρδιά του. Οι σκιές του παρελθόντος ήταν ακόμα εκεί, αλλά για πρώτη φορά μετά από 2 χρόνια, ο Αουάν δεν ήταν μόνος του για να τις αντιμετωπίσει. Οι ημέρες που ακολούθησαν την άφιξη της Λιβύας στο ράντσο καθιέρωσαν έναν νέο, αυστηρό ρυθμό στη ζωή του Αουάν. Ο Αουάν ξυπνούσε πάντα πριν από την αυγή, όταν το πρώτο φως του ήλιου άρχιζε να αγγίζει τις κορυφές των λόφων, και έβρισκε τη Λιβύα ήδη στην κουζίνα με τον καφέ να αχνίζει και το πρωινό να ετοιμάζεται. Από εκείνο το πρώτο πρωινό, ο απάτσι πολεμιστής είχε προσπαθήσει να της εξηγήσει ότι δεν χρειαζόταν να σηκώνεται τόσο νωρίς, αλλά εκείνη του είχε ρίξει ένα βλέμμα γεμάτο αποφασιστικότητα, δείχνοντας ότι δεν επιθυμούσε καμία ιδιαίτερη μεταχείριση. Του υπενθύμησε με σταθερή φωνή ότι η συμφωνία τους προέβλεπε τίμια εργασία για τίμια διαμονή, και αυτό σήμαινε ότι θα δούλευε τις ίδιες ώρες με εκείνον. Έτσι, οι 2 ξένοι έγιναν συνεργάτες από ανάγκη, δεμένοι από την κοινή επιθυμία να κρατήσουν ζωντανό αυτό το κομμάτι γης. Η Λιβύα αποδείχθηκε ακριβώς αυτό που είχε υποσχεθεί, μια γυναίκα ικανή, εργατική και εντελώς ανεπηρέαστη από τη σκληρή πραγματικότητα της ζωής στην έρημο. Έμαθε γρήγορα τη χρήση των εργαλείων του ράντζου, πώς να ανακατεύει την τροφή για τα βοηδή και πώς να μπαλώνει με προσοχή τα φθαρμένα πουκάμισα εργασίας του Αουάν. Παρά τη ζέστη που έκαιγε το βέρμα,
τη σκόνη που εισχωρούσε παντού και τη μονοτονία της καθημερινής προσπάθειας, η Λιβύα δεν παραπονέθηκε ποτέ. Απλώς ολοκλήρωνε κάθε εργασία που της αναλογούσε και προχωρούσε αμέσως στην επόμενη. Μέχρι το τέλος της πρώτης εβδομάδας, ο Αουάν είχε πάψει να την αντιμετωπίζει ως μια προσωρινή καλεσμένη. Κατά τη διάρκεια της ημέρας μιλούσαν ελάχιστα, καθώς και οι δύο ήταν επικεντρωμένοι στην επιβίωση και δεν ήθελαν να σπαταλήσουν την ενέργειά τους σε περιττές κουβέντες. Ωστόσο, τα βράδια, αφού το δείπνο είχε τελειώσει και οι δουλειές του σπιτιού είχαν τακτοποιηθεί, κάθονταν μερικές φορές στη βεράντα και μοιράζονταν σκέψεις για απλά πράγματα. Σε αυτές τις στιγμές ηρεμίας, η Λιβύα του διηγήθηκε για τα παιδικά της χρόνια σε ένα αγρόκτημα στη Πενσιλβάνια και για την απώλεια των γονιών της από τη χολέρα όταν ήταν 16 ετών. Του εξήγησε πως εργάστηκε ως γκουβερνάντα στη Βαλτιμόρη πριν πάρει τη μεγάλη απόφαση να ταξιδέψει στη Δύση. Ο Αουάν, αν και μιλούσε λιγότερο, την άκουγε με μεγάλη προσοχή. Μερικές φορές, όταν ένιωθε τη σιωπή να είναι άνετη και προστατευτική, ανέφερε τη Σάρα ή την Έμα. Ήταν μικρές, πολύτιμες αναμνήσεις που, παραδόξως, δεν του προκαλούσαν πια τον ίδιο οξύ πόνο όπως παλιά. Η καθημερινή τους εργασία ήταν εξαντλητική. Εργάζονταν από την Ανατολή μέχρι τη δύση του ηλίου, αντικαθιστώντας απισμένα τμήματα του φράχτη κάτω από τον καυτό ήλιο. Ο Αουάν έβλεπε τη Λιβύα να παλεύει με το σφυρί και τις πέτρες, και συχνά επέμβαινε για να βοηθήσει, παρόλο που εκείνη επέμενε ότι μπορούσε να τα καταφέρει μόνη της. Μαζί κατάφεραν να διορθώσουν μια βαριά ρόβα άμαξας που είχε χαλαρώσει, συνδυάζοντας τις δυνάμεις τους. Ο Αουάν ένιωθε ευγνωμοσύνη για τον τρόπο που εκείνη είχε οργανώσει και καθαρίσει τον Αχυρώνα, κάνοντας τη δουλειά 3 ανθρώπων ταυτόχρονα. Ωστόσο, η σκιά της ξηρασίας παρέμενε βαριά πάνω από το ράντσο. Τα 40 περίπου βοηδοί που είχαν απομείνει ήταν αδύνατα και ταλαιπωρημένα, ψάχνοντας απευνοσμένα για λίγο χορτάρι μέσα στο ξερό χώμα. Ο Αουάν τα μετρούσε κάθε βράδυ κάτω από το φως του φεγγαριού, ελέγχοντας αν κάποιο είχε καταρρεύσει. Το πηδάδι, η μοναδική τους ελπίδα, στέρευε σταθερά, με τη στάθμη του νερού να πέφτει περίπου 30 εκατοστά κάθε εβδομάδα. Ο Αουάν γνώριζε ότι σε λιγότερο από έναν μήνα η γη του θα ήταν εντελώς στεγνή. Αυτή η κοινή απειλή δημιούργησε μεταξύ τους μια σιωπηλή κατανόηση. Και οι δύο είχαν βιώσει την απώλεια και την καταστροφή των ονείρων τους στο παρελθόν. Ο Αουάν είχε αποφύγει κάθε ανθρώπινη επαφή μετά τον θάνατο της οικογένειάς του, προσπαθώντας να πνίξει τον πόνο του μέσα στη μοναξιά. Όμως, η παρουσία της Λιβύας, μιας γυναίκας που ήξερε τι σημαίνει να χάνεις τα πάντα και να συνεχίζεις να στέκεσαι όρθια, ήταν σαν μια μικρή ρογμή στον τοίχο που είχε χτίσει γύρω από τον εαυτό του. Ένα βράδυ, ο Αουάν βρήκε τη Λιβύα τόσο εξαντλημένη που είχε αποκοιμηθεί στο δωμάτιό της με τα ρούχα της δουλειάς, χωρίς να προλάβει να ξεκουραστεί πραγματικά. Στάθηκε για μια στιγμή στην πόρτα και την παρακολούθησε να αναπνέει, νιώθοντας ένα περίπλοκο μείγμα ευγνωμοσύνης και ενοχής. Κατάλαβε ότι εκείνη ήταν έτοιμη να δουλέψει μέχρι τελικής πτώσης για να σώσει το ράντσο του, και εκείνος την άφηνε να το κάνει επειδή δεν έβλεπε άλλη λύση. Η συνεργασία τους δεν ήταν πλέον απλώς μια συμφωνία διαμονής, αλλά μια κοινή μάχη ενάντια στη φύση και τη μοίρα. Η 8η ημέρα της Λιβύας στο ράντσο ξεκίνησε με τον ίδιο αμήλικτο ήλιο που έκαιγε την κοιλάδα εδώ και μήνες. Ο Αουάν βρισκόταν στη νότια βοσκή, σκουπίζοντας τον υδρότα από το πρόσωπό του καθώς αντικαθιστούσε μερικά σαπισμένα ξύλα σε έναν φράχτη. Η Λιβύα βρισκόταν δίπλα του, κρατώντας το σφυρί και βοηθώντας με μια σταθερότητα που προκαλούσε τον σεβασμό του απάτσι πολεμιστή. Η ζέστη ήταν τόσο έντονη που ακόμα και η αναπνοή έμοιαζε με κόπο, όμως η σιωπή ανάμεσα στους δύο συνεργάτες δεν ήταν πλέον άβολη, αλλά γεμάτη από τη σοβαρότητα της προσπάθειας τους. Ξαφνικά, η Λιβύα σταμάτησε να καρφώνει και κοίταξε τον Αουάν με ένα βλέμμα γεμάτο αποφασιστικότητα. «Πρέπει να μιλήσουμε για την κατάσταση του νερού», είπε σταθερά, σπάζοντας την ησυχία. Ο Αουάν ισίωσε την πλάτη του και την κοίταξε με απορία, αναρωτώμενος τι άλλο θα μπορούσε να υποθεί για μια καταστροφή που ήταν ορατή σε κάθε γωνιά της γης του. «Έχει 43 κεφάλια βοηδών, 3 άλογα και 2 ανθρώπους», συνέχισε η Λιβύα, μετρώντας τις ανάγκες τους με ακρίβεια. «Και έχεις ένα πηδάδι που η στάθμη του πέφτει κατά 30 εκατοστά κάθε εβδομάδα. Με αυτόν τον ρυθμό, θα στεγνώσουμε εντελώς σε λιγότερο από έναν μήνα». Ο Αουάν ένιωσε έναν κόμπο στο στομάχι του.
«Το γνωρίζω», απάντησε με μια φωνή που πρόδιδε την κούρασή του. «Αλλά δεν μπορώ να φέρω τη βροχή. Τι προτείνεις να κάνω?» Η Λιβύα έδειξε προς το βόρειο τμήμα της ιδιοκτησίας. «Ανέφερες ένα ριάκι που διασχίζει τη γη σου», είπε. «Ακόμα και αν είναι ξερό τώρα, το πέτρωμα από κάτω παραμένει. Αν μπορούσαμε να πιάσουμε το νερό που τρέχει από τους λόφους όταν θα βρέξει, θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε μια δεξαμενή, κάτι που θα κρατήσει το νερό κατά τη διάρκεια των περιόδων ξηρασίας». Ο Αουάν την κοίταξε σαν να είχε χάσει τα λογικά της. «Εννοείς να χτίσουμε ένα φράγμα?» ρώτησε με δυσπιστία. «Αυτό απαιτεί μήνες εργασίας και δεν υπάρχει καμία εγγύηση ότι θα λειτουργήσει». Κούνησε το κεφάλι του αρνητικά, σκεπτόμενος το μέγεθος ενός τέτοιου έργου. «Είμαι ένας άνθρωπος και ήδη δουλεύω μέχρι τελικής πτώσεως μόνο και μόνο για να κρατήσω ζωντανά όσα έχω. Δεν έχω ούτε τον χρόνο ούτε την ενέργεια για ένα έργο που μπορεί να μην έχει σημασία στο τέλος». Η Λιβύα άφησε το σφυρί κάτω και τον πλησίασε, κοιτάζοντας τον απευθείας στα μάτια. Το φάρος της ήταν φανερό στη στάση του σώματός της. «Και ποια είναι η εγγύηση αν δεν προσπαθήσεις?» ρώτησε με πάθος. «Ότι το πηγάδι θα στεγνώσει και τα ζώα σου θα πεθάνουν. Κύριε Αουάν, είμαι εδώ λίγο περισσότερο από μια εβδομάδα και μπορώ ήδη να δω πώς θα τελειώσει όλο αυτό. Κρατιέσαι από τα νύχια σου, ελπίζοντας ότι κάτι θα αλλάξει πριν καταρρεύσουν τα πάντα». Συνέχισε με λόγια που χτύπησαν τον Αουάν στην καρδιά, αλλά η ελπίδα χωρίς δράση είναι απλώς μια άλλη λέξη για την παράδοση. Ο Αουάν γύρισε το κεφάλι του, με το σαγόνι σφιγμένο από την πίεση. Τα λόγια της ήταν σκληρά επειδή ήταν αληθινά. Ένιωθε το βάρος της ευθύνης για τη γη των προγόνων του να τον πνίγει. «Τότε άφησέ με να σε βοηθήσω να βρεις τον χρόνο», πρότεινε η Λιβύα με μια νέα προσφορά. «Θα χωρίσουμε τις δουλειές διαφορετικά. Εσύ θα επικεντρωθείς στη βαριά κατασκευή, στο φράγμα. Εγώ θα αναλάβω όλα τα υπόλοιπα. Τον έλεγχο των βοηδών, τις επισκευές στους φράχτες, το μαγείρεμα, τα πάντα». Ο Αουάν την κοίταξε με έκπληξη. «Αυτό δεν είναι δίκαιο για εσένα», είπε χαμηλόφωνα. «Δίκαιο?» Η Λιβύα γέλασε με έναν κοφτό τρόπο. «Κύριε Αουάν, εσείς μου σώσατε τη ζωή όταν ήμουν έτοιμη να λιμοκτονήσω σε μια αποβάθρα τρένου. Μη μου μιλάτε για το τι είναι δίκαιο. Αφήστε με να κερδίσω αυτό που μου δώσατε». Ο Αουάν έψαξε το πρόσωπό της για κάποιο ίχνος αμφιβολίας, αλλά βρήκε μόνο την ίδια ακλόνητη αποφασιστικότητα που είχε δει τη νύχτα που γνωρίστηκαν. Αυτή η γυναίκα, που είχε χάσει τα πάντα, στεκόταν στη μέση ενός ετοιμοθάνατου ράντσου και πρότεινε να δουλέψει μέχρι εξαντλήσεως για ένα σχέδιο που φαινόταν αδύνατο. Με κάποιον τρόπο, του θύμισε τη δύναμη της δικής του φυλής, τον Απάτσι, που ποτέ δεν παραδίδονταν χωρίς μάχη. «Εντάξει», είπε τελικά. «Θα το προσπαθήσουμε. Έτσι λειτουργεί η επιβίωση, έτσι δεν είναι. Συνεχίζεις να προσπαθείς μέχρι κάτι να αλλάξει υπέρ σου». Έτεινε το χέρι του και εκείνη το έπιασε σφιχτά, σφραγίζοντας τη συμφωνία τους. Η παλάμη της ήταν τρασιά από τη δουλειά, ακριβώς όπως και η δική του. Εκείνο το απόγευμα, ύπευσαν μαζί με τον Σίσκο προς το βόρειο τμήμα της γης. Δεν υπήρχε πια αμηχανία ανάμεσά τους, καθώς η κοινή εργασία είχε λιάνει τις βονίες της θέσης του σαν το νερό που λιένει τις πέτρες. Η κήτη του ξερού ριακιού έμοιαζε με μια ανοιχτή πληγή στη γη. Ο Αουάν σταμάτησε σε ένα σημείο όπου οι όχθες ήταν απότομες και στενές. «Εδώ», είπε δείχνοντας το σημείο. «Ο πατέρας μου μιλούσε πάντα για το χτίσιμο ενός φράγματος σε αυτό το σημείο. Η γεωγραφία είναι κατάλληλη. Υπάρχουν καλά θεμέλια και στις δύο πλευρές». Η Λιβύα γονάτισε και έπιασε μια χούφτα χώμα. «Θα βρέξει τελικά», είπε με μια βεβαιότητα που ήταν σχεδόν πιστική. «Και όταν βρέξει, πρέπει να είμαστε έτοιμοι να πιάσουμε κάθε σταγόνα». Ο Αουάν περπάτησε κατά μήκος της προτινόμενης θέσης, υπολογίζοντας στο μυαλό του τις αποστάσεις και τα υλικά που θα χρειαζόταν. Ήταν ένα φιλόδοξο σχέδιο, ίσως ακατόρθωτο για δύο μόνο ανθρώπους, αλλά η Λιβύα είχε δίκαιο σε ένα πράγμα. Το να μην κάνεις τίποτα ήταν απλώς μια πιο αργή μορφή θανάτου. «Θα ξεκινήσουμε αύριο», είπε ο Αουάν με σταθερή φωνή. «Με το πρώτο φως του ήλιου». Καθώς επέστρεφαν στο σπίτι, ο Απάτσι πολεμιστής ένιωσε κάτι που είχε να βιώσει 2 ολόκληρα χρόνια.
Δεν ήταν ακόμη η ολοκληρωμένη ελπίδα, αλλά ήταν το θεμέλιο πάνω στο οποίο θα μπορούσε κάποτε να χτιστεί το μέλλον τους. Η εργασία ξεκίνησε την επόμενη ημέρα με το πρώτο φως του ήλιου, όπως ακριβώς είχε υποσχεθεί ο Αουάν. Το πρώτο βήμα ήταν να σημαδέψουν τα θεμέλια του φράγματος. Ο Αουάν κάρφωσε πασάλους στο έδαφος, ενώ η Λιβύα άπλωνε σπάγκους ανάμεσά τους, δημιουργώντας το περίγραμμα της κατασκευής που θα ορθωνόταν σύντομα. Μετά από αυτό, άρχισε η εξαντλητική δουλειά της μεταφοράς πετρών από τους γύρω λόφους. Το ράντσο δεν διέθετε κατάλληλο κάρο, έτσι χρησιμοποίησαν μια αυτοσχέδια σειρώμενη πλατφόρμα την οποία έσερνε το άλογο. Ο Αουάν φόρτωνε τις μεγάλες πέτρες και η Λιβύα τις ταξινομούσε ανάλογα με το μέγεθός τους, ξεχωρίζοντας εκείνες που ήταν κατάλληλες για τη βάση. Η πρόοδος ήταν αργή και βασανιστική. Μέχρι το τέλος της πρώτης ημέρας, είχαν μετακινήσει σχεδόν 2 τόνους βράχων, όμως η τοποθεσία των θεμελίων έμοιαζε σαν να μην την είχαν ακουμπήσει καν. Ο Αουάν κοίταξε τα χέρια του που ήταν γεμάτα πληγές και αίμα, νιώθοντας την απογοήτευση να τον κυριεύει. «Με αυτόν τον ρυθμό, θα τελειώσουμε του χρόνου», είπε με βαριά ανάσα. Η Λιβύα όμως, παρά την εξάντλησή της και τα ιδρωμένα ρούχα της, τον κοίταξε με μάτια που έλαμπαν από πείσμα. «Τότε θα τελειώσουμε του χρόνου», απάντησε εκείνη σταθερά. «Κάθε βήμα είναι πρόοδος, κύριε Αουάν». Έτσι, δημιούργησαν έναν νέο ρυθμό καθημερινότητας. Ο Αουάν δούλευε στο φράγμα από την αυγή μέχρι το μεσημέρι και μετά αφιέρωνε το υπόλοιπο της ημέρας στη συντήρηση του ράντσου. Η Λιβύα ανέλαβε τα πάντα τα υπόλοιπα, τον έλεγχο των ζώων, την επιδιόρθωση των φρακτών, το μαγείρεμα και τη φροντίδα του σπιτιού. Σηκωνόταν πριν από εκείνον και εργαζόταν μέχρι τη δύση του ήλιου με μεθοδική αποτελεσματικότητα. Το φράγμα μεγάλωνε πέτρα με την πέτρα, και παρόλο που η πλάτη του Αουάν πονούσε συνεχώς και τα χέρια του ήταν γεμάτα μελανιές, τα θεμέλια έπαιρναν μορφή. 2 εβδομάδες μετά την έναρξη των εργασιών, ένας αναβάτης εμφανίστηκε στον ορίζοντα. Ο Αουάν σταμάτησε τη δουλειά του και προστάτεψε τα μάτια του από τον ήλιο για να δει ποιος πλησίαζε. Ο αναβάτης ήταν καλοντημένος, καθόταν σε μια ακριβή σέλα και κινούνταν με την αυτοπεποίθηση κάποιου που του ανήκουν τα πάντα. Ήταν ο Βίκτορ Κέσλερ, ο ισχυρός γεωκτήμονας της κοιλάδας. Σταμάτησε το άλογό του στην άκρη του ερβοταξίου και κοίταξε τον Αουάν με μια έκφραση περιφρόνησης. «Καλντουέλ», είπε ο Κέσλερ με ψυχρή φωνή. «Άκουσα ότι χτίζεις κάτι εδώ έξω και ήθελα να το δω με τα μάτια μου». Ο Κέσλερ ήταν ένας άνδρας γύρω στα 50, με γκρίζα μαλλιά και μαλακά χέρια, το είδος των χεριών που έχουν όσοι αφήνουν τους άλλους να κάνουν τη σκληρή δουλειά. Αφύπευσε αργά και μελέτησε τη γραμμή των θεμελίων. «Αυτό πρόκειται να γίνει φράγμα, υποθέτω», δήλωσε ο Κέσλερ. «Σκοπεύεις να παγιδεύσεις το νερό που έρχεται από τους λόφους». Ο Αουάν απάντησε ότι αυτό ήταν το σχέδιο, αν ποτέ έβρεχε. Τότε ο Κέσλερ σκλήρινε τη στάση του. «Συνειδητοποιείς ότι αυτό το νερό ρέει προς την ιδιοκτησία μου πιο κάτω, έτσι δεν είναι?» ρώτησε. «Τα δικά μου ζώα βασίζονται σε αυτή τη ροή. Το ίδιο και ολόκληρη η κοιλάδα». Κατηγόρησε τον Αουάν ότι προσπαθούσε να κλέψει νερό που δικαιωματικά ανήκε σε όλους τους υπόλοιπους. Ο Αουάν παρέμεινε ψύχρεμος, αντλώντας δύναμη από την αξιοπρέπεια της φυλής του. «Δεν κλέβω τίποτα», απάντησε σταθερά. «Παγιδεύω τη βροχή που πέφτει στη δική μου γη. Βροχή που διαφορετικά θα χανόταν μέσα στο χώμα χωρίς να την εκμεταλλευτεί κανείς». Ο Κέσλερ δεν έδειξε να πείθεται. «Προσπαθώ να είμαι γειτονικός μαζί σου, Καλντουέλ», είπε με μια φωνή που ακουγόταν σαν απειλή. «Αλλά δεν μπορώ να σε αφήσω να φράξεις τη μοναδική πηγή νερού για μίλια γύρω». Στη συνέχεια, άλλαξε τακτική και προσπάθησε να τον πείσει να εγκαταλείψει την προσπάθεια. «Αποδέξου την πραγματικότητα. Αυτό το ράντσο έχει τελειώσει. Έχεις απομείνει με 40 ζώα, το πηγάδι σου στερεύει και είσαι μήνες μακριά από τη χρεοκοπία. Πρότεινε στον Αουάν να του πουλήσει τη γη όσο ακόμη είχε κάποια αξία, πριν την κατασχέσει η τράπεζα. Ο Αουάν ένιωσε τον θυμό του να ανεβαίνει, αλλά τον συγκράτησε. «Δεν ενδιαφέρομαι να πουλήσω, κύριε Κέσλερ», δήλωσε κατηγορηματικά. Η έκφραση του Κέσλερ έγινε παγερή. «Τότε είσαι ανόητος. Δεν μπορείς να κερδίσεις αυτή τη μάχη. Αν χτίσεις αυτό θα περιμένω μέχρι να καταρρεύσεις και θα αγοράσω το μέρος από την τράπεζα για ένα κλάσμα της τιμής που σου προσφέρω τώρα».
Κατέληξε λέγοντας ότι, όμικρον με τόνο τι κι αν γίνει, αυτή η γη θα καταλήξει στα χέρια του. Ο Αουάν έκανε ένα βήμα μπροστά, κοιτάζοντας τον Κέσλερ στα μάτια. «Φύγετε από την ιδιοκτησία μου», είπε σιβά αλλά σταθερά. «Ο πατέρας μου έχτισε αυτό το μέρος. Η γυναίκα μου και η κόρη μου είναι θαμμένες σε εκείνον τον λόφο. Νομίζετε ότι θα το παραδώσω σε ένα αρπακτικό σαν εσάς επειδή η καιρή είναι δύσκολη? Δεν με γνωρίζετε καθόλου». Ο Κέσλερ χαμογέλασε με έναν ψυχρό τρόπο. «Σου δίνω 1 εβδομάδα για να το ξανασκεφτείς», είπε καθώς ανέβαινε στο άλογο του. «Μετά από αυτό, θα το κάνουμε με τον δύσκολο τρόπο». Έφυγε χωρίς να περιμένει απάντηση. Ο Αουάν στάθηκε και τον παρακολούθησε να απομακρύνεται, νιώθοντας έναν συνδυασμό οργής και φόβου. Ήξερε ότι ο Κέσλερ είχε τα χρήματα και την επιρροή για να κάνει τις απειλές του πραγματικότητα. Η Λιβύα πλησίασε κρατώντας ένα παγούρι με νερό και ρώτησε ποιος ήταν αυτός ο άνδρας. «Είναι ο Μπελάς», απάντησε ο Αουάν. Εξήγησε στη Λιβύα τις απαιτήσεις του Κέσλερ και τον κίνδυνο που διέτρεχαν. Εκείνη όμως δεν πτωήθηκε. «Πρέπει να δουλέψουμε πιο γρήγορα», είπε κοιτάζοντας τα θεμέλια. «Και πρέπει να βρούμε συμμάχους στην κοιλάδα. Δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό μόνος σας, κύριε Αουάν. Κανείς μας δεν μπορεί». Ο Αουάν ήθελε να διαφωνήσει, ήθελε να επιμείνει ότι μπορούσε να τα καταφέρει μόνος του, αλλά ήξερε ότι η Λιβύα είχε δίκιο. Η περηφάνεια δεν θα έσωζε το ράντσο του, αλλά η ενότητα της κοινότητας ίσως να τα κατάφερνε. «Εντάξει», είπε τελικά. «Θα μιλήσουμε στον κόσμο. Θα δούμε αν κάποιος είναι διατεθειμένος να μας ακούσει». Στάθηκαν μαζί στο φως που χανόταν, περιτριγυρισμένοι από πέτρες και σκόνη, αλλά και από την εύθραυστη υπόσθεση ότι το μέλλον ίσως να μην ήταν μόνο απώλεια. Η πόλη της λύτρωσης καθόταν μέσα στην κοιλάδα σαν μια συλλογή από οστά λευκασμένα από τον αμήλικτο ήλιο. Ο κεντρικός δρόμος της ήταν μια φαρδιά κορβέλα από σκόνη που έκοβε τη γη ανάμεσα σε κτίρια με ψεύτικες προσώψεις, τα οποία είχαν δει πολύ καλύτερες ημέρες στο παρελθόν. Ο Αουάν, ο περήφανος απάτσι κτηνοτρόφος, ύπευε αργά προς τον οικισμό με τη Λιβύα να κάθεται πίσω του, το τρίτο πρωινό μετά την απειλητική επίσκεψη του Βίκτορ Κέσλερ στο ράντσο τους. Και οι δύο παρέμεναν σιωπηλοί, νιώθοντας το μεγάλο βάρος αυτού που επρόκειτο να επιχειρήσουν, μια κίνηση που θα μπορούσε να αλλάξει τη μοίρα ολόκληρης της περιοχής. Καθώς πλησίαζαν στον οικισμό, ο Αουάν ρώτησε τη Λιβύα αν ήταν σίγουρη για αυτό το σχέδιο. Εκείνη παραδέχτηκε πως δεν ήταν σίγουρη, αλλά κανένας από τους δύο δεν είχε μια καλύτερη ιδέα για να σώσουν τη γη τους. Ξεπέζεψαν μπροστά από το γενικό κατάστημα του Σάμουελ Μόρισον, το οποίο ήταν το μεγαλύτερο κτίριο στον δρόμο και ο de facto τόπος συνάντησης για όλους τους κτηνοτρόφους που έρχονταν στη πόλη για προμήθειες. Ο Αουάν έβεσε προσεκτικά τον Σίσκο στο ξύλινο κυγκλίδωμα και βοήθησε τη Λιβύα να κατέβει, έχοντας πλήρη επίγνωση των ματιών που τους παρακολουθούσαν πίσω από τις βιτρίνες και τα παράθυρα των σπιτιών. Σε μια τόσο μικρή κοινωνία, μια άγνωστη γυναίκα που έφτανε μαζί με τον Αουάν αποτελούσε είδηση που εξαπλωνόταν γρήγορα. Ο Αουάν ζήτησε από τη Λιβύα να τον αφήσει να μιλήσει πρώτος, καθώς ορισμένοι από τους κατοίκους ήταν ιδιαίτερα επιφυλακτικοί με τους ξένους. Στο εσωτερικό του καταστήματος επικρατούσε ημίφος και ο αέρας ήταν γεμάτος από τις μυρωδιές του αλευριού, των ζωοτροφών και των καινούριων εργαλείων. 3 άνδρες στέκονταν κοντά στον πάγκο και συζητούσαν έντονα με τον ιδιοκτήτη, τον Σάμουελ Μόρισον. Ο Μόρισον ήταν ένας αδύνατος άνδρας γύρω στα 60 έτη, με γυαλιά που είχαν σειρμάτινο σκελετό και την προσεκτική συμπεριφορά ενός ανθρώπου που είχε επιβιώσει από πολλές κακουχίες παραμένοντας ουδέτερος. Ο Αουάν αναγνώρισε αμέσως τους άνδρες. Ήταν ο Τσακ Σένλεϊ, ο οποίος είχε γη δίπλα στις εκτάσεις του Κέσλερ, ο Τόμας Βουέιντ, ένας νεότερος κτηνοτρόφος που πάλευε να κρατήσει το ράντσο του πατέρα του, και ο Φρανκ Ντελακρουά, ένας απάτσι που είχε εγκατασταθεί στην κοιλάδα πριν από 5 έτη και συνήθως κρατούσε κλειστά τα χαρτιά του. Ο Μόρισον τους θερέτησε λέγοντας πως είχε καιρό να δει τον Αουάν στην πόλη. Ο Σένλεϊ πήρε τον λόγο με έναν τόνο που δεν ήταν εχθρικός, αλλά σίγουρα ούτε και φιλικός. Ανέφερε πως ακούγονταν φήμες ότι ο Αουάν έχτιζε ένα φράγμα στο Ριάκι και πως ο Βίκτορ Κέσλερ δεν ήταν καθόλου ευχαριστημένος με αυτή την εξέλιξη. Ο Αουάν απάντησε σταθερά πως δεν έχτιζε το φράγμα για να προκαλέσει τον Κέσλερ, αλλά επειδή το πηγάδι του στέρευε και χρειαζόταν το νερό για να επιβιώσει, όπως ακριβώς και όλοι οι άλλοι στην κοιλάδα.
Ο Wade εξέφρασε την ανησυχία του ότι αν το Ριάκι φραζόταν, δεν θα υπήρχε ροή νερού προς τα νότια κτήματα. Ο Αουάν όμως του υπενθύμησε με ειλικρίνεια πως το Ριάκι ήταν εντελώς ξερό από τον μήνα Μάρτιο και πως δεν υπήρχε καμία ροή για κανέναν. Εξήγησε ότι όταν θα έβρεχε, το φράγμα θα κρατούσε το νερό που διαφορετικά θα χανόταν μέσα στο έδαφος, δημιουργώντας μια δεξαμενή για τις δύσκολες ώρες. Ο Ντελακρουά ρώτησε αν αυτό το έργο θα βοηθούσε και άλλους εκτός από τον Αουάν. Ο Αουάν εξήγησε ότι αν το διαχειρίζονταν σωστά και με σύνεση, θα υπήρχε αρκετό νερό για να μοιραστεί με δίκαιο τρόπο, όχι ως φιλανθρωπία, αλλά ως ανταλλαγή εργασίας ή αβαφών. Τους είπε ανοιχτά πως ο Κέσλερ απλώς περίμενε να αποτύχουν όλοι για να αγοράσει τη γη τους για το τίποτα. Ο Wade και ο Σένλεϊ παραδέχτηκαν πως ο Κέσλερ τους είχε ήδη κάνει προσφορές για να αγοράσει τα κτήματά τους στο μισό της πραγματικής τους αξίας. Όταν ο Σένλεϊ αμφισβήτησε την εμπιστοσύνη προς τον Αουάν, η Λιβύα έκανε ένα θαραλέο βήμα μπροστά. «Επειδή δεν είναι τέτοιος άνθρωπος», είπε με καθαρή φωνή, τραβώντας την προσοχή όλων. Συστήθηκε και εξήγησε πως, παρόλο που ήταν ξένη, είχε δει τον Αουάν να δουλεύει εξαντλητικά για να σώσει όχι μόνο τον εαυτό του, αλλά και την ιδέα μιας κοινότητας. Ανέφερε πως εκείνος την βοήθησε όταν δεν είχε τίποτα και την αντιμετώπισε με απόλυτο σεβασμό. Ο Αουάν πρότεινε τότε μια επίσημη συνεργασία, να ολοκληρώσουν το φράγμα όλοι μαζί, να μοιραστούν το κόστος και την εργασία, και να δημιουργήσουν ένα απόθεμα νερού που θα ανήκε σε όλους. Ο Μόρισον δέχτηκε να αναλάβει τον συντονισμό των προμηθειών και τη διαχείριση των βιβλίων. Ο Wade υποσχέθηκε τη βοήθεια των 3 γιών του, οι οποίοι είχαν γερά χέρια για τη βαριά εργασία. Ο Ντελακρουά προσέφερε το κάρο του και την ομάδα των αλόβων του για τη μεταφορά των πετρών. Ακόμη και ο Σένλεϊ, παρά τους φόβους του για την επιρροή του Κέσλερ, αποφάσισε να ενώσει τις δυνάμεις του μαζί τους, λέγοντας πως προτιμά να παλέψει παρά να παραδοθεί. Πριν αναχωρήσουν, ο Μόρισον κάλεσε τον Αουάν στον πάγκο και τον προειδοποίησε χαμηλόφωνα πως ο Κέσλερ δεν κάνει κενές απειλές και πως ήδη συζητά με τον δικαστή Holloway για να σταματήσει το έργο νομικά. Ο Αουάν απάντησε με αποφασιστικότητα πως θα έχουν τελειώσει το φράγμα πριν προλάβει οποιοσδήποτε δικαστής να βγάλει απόφαση. Έφυγαν από το κατάστημα νιώθοντας πως η ελπίδα είχε αρχίσει να ριζώνει, καθώς δεν ήταν πλέον μόνοι του σε αυτή τη μάχη. Το επόμενο πρωί, ο Αουάν ξύπνησε από έναν ήχο που είχε να ακούσει χρόνια στη σιωπηλή και διψασμένη γη του, τον ρυθμικό ήχο από τις ρόδες των κάρων που πλησίαζαν. Σηκώθηκε αμέσως από το κρεβάτι του και κοίταξε από το παράθυρο, βλέποντας μια μικρή πομπή να διασχίζει τη σκόνη προς το ράντσο. Ήταν ένα θέαμα που του προκάλεσε ρίγη συγκίνησης. 3 κάρα, αρκετά άλογα και τουλάχιστον 12 άνθρωποι πλησίαζαν με αποφασιστικότητα. Αναγνώρισε τον Wade με τους γιους του, τον Ντελακρουά με την ομάδα των δυνατών αλόβων του, τον Χένλεϊ και τον Μόρισον, ο οποίος είχε καταφέρει να γεμίσει ένα κάρο με απαραίτητες προμήθειες. Είχαν έρθει πραγματικά, έτοιμοι να ενώσουν τις δυνάμεις τους με έναν απάτσι που μέχρι χθες πάλευε μόνος του. Όταν ο Αουάν κατέβηκε στον κάτω όροφο, η Λιβύα ήταν ήδη στην κουζίνα. Ο καφές άχνιζε και εκείνη ετοίμαζε κάθε πιάτο και φλιτσάνι που διέθετε το σπίτι, έχοντας ακούσει και εκείνη τον θόρυβο των κάρων. Με τα χέρια της καλυμμένα από το αλεύρι καθώς άνοιγε ζύμη για μπισκότα, του είπε ότι δεν περίμενε τόσο πολύ κόσμο. Ο Αουάν φόρεσε τις μπότες του και βγήκε έξω για να τους υποδεχτεί πριν νομίσουν ότι δεν ήταν έτοιμος για τη βοήθειά τους. Οι άνδρες είχαν ήδη αρχίσει να ξεφορτώνουν εργαλεία και υλικά με την αποτελεσματικότητα ανθρώπων που ήξεραν ακριβώς τι έπρεπε να γίνει. Οι γη του Wade, 3 γεροδεμένα αγόρια στην εφηβεία, μετέφεραν βαριά ξυλία από το κάρο του Μόρισον. Ο Ντελακρουά, ο περήφανος απάτσι γείτονας, έζευε τα άλογά του σε μια νέα σειρώμενη πλατφόρμα για πέτρες. Ο Σένλεϊ τον χαιρέτησε ρωτώντας που έπρεπε να ξεκινήσουν. Ο Αουάν, με το λαιμό σφιγμένο από ένα συναίσθημα που δεν περίμενε, τους οδήγησε στο σημείο του φράγματος. Εκεί τους εξήγησε ότι έπρεπε να ολοκληρώσουν τη στρώση των θεμελίων πριν αρχίσουν να χτίζουν προς τα πάνω. Οι άνδρες άκουσαν τις οδηγίες του, έκαναν πρακτικές ερωτήσεις και έπιασαν δουλειά χωρίς μεγάλους λόγους οι τελετές. Μέχρι το μεσημέρι, είχαν καταφέρει περισσότερα από όσα είχε καταφέρει ο Αουάν μόνος του σε μια ολόκληρη εβδομάδα. Τα θεμέλια έπαιρναν πλέον μια σταθερή μορφή,
με τους γιους του Wade να αποδεικνύονται εξαιρετικοί χτίστες. Τα άλογα του Ντελακρουά μετέφεραν φορτία που θα χρειαζόταν ο Σίσκο 12 διαδρομές για να μετακινήσει. Ακόμα και ο Μόρισον οργάνωνε τα υλικά και παρακολουθούσε τι θα χρειαζόταν στη συνέχεια. Γύρω στο μεσημέρι, η Λιβύα εμφανίστηκε στο εργοτάξιο με καλάθια γεμάτα φαγητό, φρέσκα μπισκότα, τιβανιτό χοιρινό κρέας και κονσερβοποιημένα ροδάκινα. Οι άνδρες σταμάτησαν τη δουλειά και συγκεντρώθηκαν κάτω από τη σκιά μιας μεγάλης λεύκας, τρώγοντας και συζητώντας με την άνεση που προσφέρει ο κοινός σκοπός. Ο Ντελακρουά παρατήρησε ότι η Λιβύα μαγειρεύει υπέροχα, αλλά ο Αουάν έσπευσε να διευκρινίσει ότι δεν ήταν η γυναίκα του, αλλά ότι εργαζόταν στο ράντσο. Ο Βουέιντ κάθισε δίπλα τους, σκουπίζοντας τον υδρότα από το πρόσωπό του, και παρατήρησε ότι με αυτόν τον ρυθμό τα θεμέλια θα ήταν έτοιμα μέχρι το τέλος της εβδομάδας. Ο Αουάν τους ευχαρίστησε ειλικρινά, αλλά ο Βουέιντ απάντησε ότι δεν το έκαναν από φιλανθρωπία, αλλά επειδή χρειαζόταν το νερό όσο και εκείνος. «Αυτή η ξηρασία μας τσακίζει όλους ή κανέναν», είπε χαρακτηριστικά. Το απόγευμα κατέφθασαν και άλλοι άνθρωποι. Πρώτα ήρθαν οι Χόφιμιάν, Γερμανοί αγρότες των οποίων η γη συνόρευε με το νότιο άκρο της κοιλάδας. Έφεραν τις δύο έφηβες κόρες τους και ένα κάρο γεμάτο φαγητό, δηλώνοντας ότι δεν μπορούσαν να βοηθήσουν στην κατασκευή, αλλά θα φρόντιζαν να μείνουν όλοι χορτάτοι. Μετά ήρθε η οικογένεια Μαρτίνες, οι οποίοι εξέτρεφαν πρόβατα αντί για βοηδοί και μιλούσαν περισσότερο ισπανικά παρά αγγλικά, αλλά καταλάβαιναν απόλυτα την παγκόσμια γλώσσα της δίψας και της απελπισίας. Μέχρι τη δύση του ήλιου, σχεδόν 30 άνθρωποι εργάζονταν πάνω ή γύρω από το σημείο του φραύματος. Επικρατούσε μια δημιουργική αναστάτωση, που μερικές φορές ήταν αναποτελεσματική, αλλά αναμφισβήτητα ζωντανή. Το ράντσο, που παρέμενε σιωπηλό για 2 ολόκληρα χρόνια, τώρα αντιχούσε από φωνές, γέλια, ήχους από σφυριά και πριόνια. Ο Αουάν στεκόταν και τα παρακολουθούσε όλα αυτά, νιώθοντας συγκλονισμένος. Η Λιβύα τον πλησίασε και του είπε ότι οι άνθρωποι βοηθούν όταν βλέπουν κάποιον να προσπαθεί πραγματικά αντί να παραπονιέται. «Τους έδωσες κάτι να πιστέψουν», του είπε. «Τους έδωσες ελπίδα». Εκείνη τη νύχτα, οι περισσότεροι εργάτες επέστρεψαν στα δικά τους ράντσα, αλλά οι Βουέιντ και ο Ντελακρουά έμειναν, στρώνοντας τα κρεβάτια τους στον αχυρώνα. Οι γυναίκες των Χόφιμιάν επέμεναν να καθαρίσουν την κουζίνα, ενώ η Λιβύα προσπαθούσε να τις πείσει ότι δεν ήταν απαραίτητο. Το ράντσο ένιωθε πάλι γεμάτο και ζωντανό με μια ενέργεια που ο Αουάν είχε ξεχάσει ότι θα μπορούσε να υπάρξει. Αργότερα, βρήκε τη Λιβύα να κάθεται στα σκαλιά της βεράντας κοιτάζοντας τα αστέρια. Τον ρώτησε αν ήταν καλά και του εξομολογήθηκε πόσο παράξενο της φαινόταν που πριν από 1 μήνα ήταν στη Βαλτιμόρη σχεδιάζοντας μια ζωή με έναν άγνωστο, και τώρα βρισκόταν εδώ, ταΐζοντας 30 ανθρώπους και χτίζοντας ένα φράγμα στη μέση του Τέξας. Ο Αουάν κάθισε δίπλα της και την ευχαρίστησε για όλα όσα είχε κάνει, λέγοντάς της ότι δεν θα μπορούσε να τα καταφέρει χωρίς εκείνη. Εκείνη όμως του απάντησε ότι θα τα κατάφερνε, αλλά θα του έπαιρνε περισσότερο χρόνο και θα ένιωθε πολύ πιο μόνος. Κάθισαν σε μια άνετη σιωπή, ακούγοντας τον μακρινό ψήφιρο των φωνών από τον αχυρώνα και τον άνεμο που φυσούσε πάνω από τις πεδιάδες. Ήξεραν ότι την επόμενη ημέρα θα ξυπνούσαν και θα δούλευαν μέχρι εξαντλήσεως. Όμως εκείνη τη νύχτα, περιτριγυρισμένος από την κοινότητα και έχοντας έναν σκοπό, ο Αουάν επέτρεψε στον εαυτό του να πιστέψει ότι ίσως τελικά θα τα κατάφερναν. Οι ημέρες στο ράντσο περνούσαν μέσα σε έναν πυρετό δημιουργίας και σκληρής εργασίας. Το φράγμα μεγάλωνε σταθερά, πέτρα με την πέτρα, και η αίσθηση της ατομικής προσπάθειας είχε δώσει τη θέση της σε μια ισχυρή συλλογική δύναμη. Τα θεμέλια ολοκληρώθηκαν μέσα σε μόλις 4 ημέρες, αντί για τις 7 που είχε αρχικά υπολογίσει ο Αουάν. Οι τοίχοι άρχισαν να υψώνονται, φτιαγμένοι από πέτρες που τέριαζαν απόλυτα η μία με την άλλη, δεμένες με λάσπη από την κήτη του ριατσού. Ο Ντελακρουά, ο έμπειρος απάτσι, αποδείχθηκε δάσκαλος στην τέχνη της ξερολιθιάς, μαθαίνοντας τους υπόλοιπους πώς να επιλέγουν και να τοποθετούν τους βράχους έτσι ώστε να κλειδώνουν μεταξύ τους χωρίς να χρειάζονται πολύ κονίαμα. Ωστόσο, η πρόοδος αυτή δεν έμεινε απαρατήρητη. Την 6η ημέρα, καθώς ο ήλιος έκαιγε το εργοτάξιο, ένας άνδρας που ο Αουάν δεν αναγνώρισε πλησίασε υπέβοντας. Φορούσε κοστούμι παρά τη ζέστη και είχε την υπεροπτική συμπεριφορά κάποιου που έχει συνηθίσει να επιβάλλεται.
Σταμάτησε το άλογο του και ρώτησε με δυνατή φωνή ποιος ήταν ο Αουάν. Ο Αουάν ισίωσε την πλάτη του και πλησίασε, σκουπίζοντας τη σκόνη από τα χέρια του. «Ονομάζομαι Κέρτις Βουέμπ», είπε ο άνδρας με μια φωνή γεμάτη επισημότητα. «Είμαι δικηγόρος και εκπροσωπώ τον κύριο Β. Έβγαλε ένα διπλωμένο έγγραφο από το σακάκι του και το επέδειξε. «Έχω εντολή να παραδώσω αυτή την εντολή παύσης και διακοπής εργασιών σχετικά με την παράνομη κατασκευή σε υδάτινες οδούς». Ο Αουάν τον κοίταξε στα μάτια, χωρίς να δείξει φόβο. «Δεν υπάρχει τίποτα παράνομο σε αυτό που κάνουμε», απάντησε σταθερά. Όμως ο δικηγόρος συνέχισε, λέγοντας ότι το δικαστήριο θα αποφάσιζε για αυτό. Ισχυρίστηκε ότι η εντολή απαιτούσε την άμεση διακοπή όλων των εργασιών μέχρι να γίνει μια ακρόαση για τα δικαιώματα του νερού. Προειδοποίησε μάλιστα ότι αν συνέχιζαν, ο κύριος Κέσλερ θα προχωρούσε σε νομικές ενέργειες, οι οποίες περιλάμβαναν πρόστιμα, κατάσθεση περιουσίας και ποινικές κατηγορίες για κλοπή νερού. Ολόκληρο το εργοτάξιο βυθίστηκε στη σιωπή. Οι εργάτες σταμάτησαν τη δουλειά τους και παρακολουθούσαν με αγωνία την αναμέτρηση. Τότε, ο Μόρισον έκανε ένα βήμα μπροστά και πήρε το έγγραφο στα χέρια του. Το διάβασε προσεκτικά με τα γυαλιά του και μετά κοίταξε τον δικηγόρο. «Αυτό το έγγραφο έχει κατατεθεί στο δικαστήριο της Κομιτείας», είπε ο Μόρισον με ηρεμία. Ρώτησε πότε είχε προγραμματιστεί η ακρόαση και ο Γουέμπ απάντησε ότι θα γινόταν σε 3 εβδομάδες από εκείνη την ημέρα. Ο Μόρισον δίπλωσε το χαρτί προσεκτικά και είπε στον δικηγόρο ότι θα βρεθούν στο δικαστήριο, αλλά μέχρι τότε βρίσκονταν σε ιδιωτική περιουσία και ασχολούνταν με ιδιωτική κατασκευή. Του επισήμανε ότι εφόσον δεν συνοδευόταν από σερίφη και δεν είχε στα χέρια του μια πραγματική δικαστική διαταγή για διακοπή των εργασιών, αλλά απλώς μια απέτηση, θα ήταν καλύτερο να αποχωρήσει. Ο Γουέμπ συνοφριώθηκε και προειδοποίησε ότι κάνουν ένα μεγάλο λάθος. Ανέβηκε στο άλογο του και έφυγε χωρίς άλλη κουβέντα. Όταν απομακρύνθηκε, ο Μόρισον παρέδωσε το έγγραφο στον Αουάν. «Αυτό είναι σοβαρό», είπε χαμηλόφωνα. «Ο Κέσλερ δεν μπλοφάρει. Σε οδηγεί πραγματικά στο δικαστήριο». Ο Αουάν ρώτησε αν ο Κέσλερ μπορούσε να κερδίσει, και ο Μόρισον παραδέχτηκε ότι η νομοθεσία για το νερό ήταν περίπλοκη και ότι ο Κέσλερ είχε τα χρήματα για τους καλύτερους δικηγόρους. «Τότε πρέπει να τελειώσουμε αυτό το φράγμα πριν από την ακρόαση», είπε ο Αουάν με αποφασιστικότητα. «Γιατί αν έχουμε ήδη τελειώσει, θα είναι πολύ πιο δύσκολο για οποιονδήποτε δικαστή να μας διατάξει να τον γκρεμίσουμε». Η είδηση για την νομική απειλή διαδόθηκε γρήγορα. Εκείνο το βράδυ, αρκετές οικογένειες που βοηθούσαν ανακοίνωσαν ότι δεν μπορούσαν να ρισκάρουν να έρθουν σε σύγκρουση με τον Κέσλερ και ότι δεν θα επέστρεφαν. Ο Αουάν τους κατάλαβε. Ήξερε ότι είχαν τη δική τους επιβίωση να σκεφτούν και τις δικές τους οικογένειες να προστατέψουν. Δεν μπορούσε να τους κατηγορήσει που επέλεξαν την ασφάλεια. Ωστόσο, οι υπόλοιποι παρέμειναν ενωμένοι. Η Βουέιντ, ο Ντελακρουά, η οικογένεια Μαρτίνες και μερικοί άλλοι μικροί κτηνοτρόφοι που ένιωθαν ότι δεν είχαν τίποτα άλλο να χάσουν, έμειναν στο πλευρό του. Και φυσικά η Λιβία, η οποία δεν σκέφτηκε ποτέ να φύγει. «Θα δουλέψουμε πιο γρήγορα», είπε η Λιβία απλά. «Θα κάνουμε περισσότερα με λιγότερους ανθρώπους». Ο Αουάν παρατήρησε ότι αυτό δεν ήταν εύκολο, αλλά εκείνη του απάντησε ότι ήταν απαραίτητο. Από εκείνη τη στιγμή, πίεσαν τους εαυτούς τους ακόμα περισσότερο. Ο Αουάν δούλευε μέχρι τα χέρια του να ματώσουν και η πλάτη του να πονάει αφόρητα. Οι υπόλοιποι ακολουθούσαν τον ρυθμό του, οδηγημένοι από την ίδια απελπισμένη επίγουσα ανάγκη. Το φράγμα μεγάλωνε σταθερά, έφτασε τα 2 μέτρα, μετά τα 2,5 και τελικά τα 3. Η τείχη ήταν παχής και στερεή, χτισμένη για να αντέξουν χιλιάδες λίτρα νερού, αν ποτέ κατάφερναν να έχουν νερό για να κρατήσουν. Ο Αουάν άρχισε να καταλαβαίνει κάτι σημαντικό. Η δύναμή τους δεν βρισκόταν στα όπλα, αλλά στην ακλόνητη ενότητα εκείνων που είχαν απομείνει. Παρά τις απειλές και την νομική πλεκτάνη του Κέσλερ, η κοινότητα στεκόταν όρθια. Μαθαίνοντας να πολεμά με τη δικαιοσύνη και την εργατικότητα, ο Αουάν ένιωθε ότι τιμούσε την κληρονομιά των προγόνων του με έναν νέο τρόπο. Η σταθερότητα της κατασκευής ήταν η αντανάκλαση της δικής τους εσωτερικής δύναμης. Η νύχτα είχε απλωθεί βαριά πάνω από την πεδιάδα, και η ησυχία της ερήμου έμοιαζε σχεδόν απόλυτη, μέχρι τη στιγμή που ο αέρας άρχισε να αλλάζει. Ήταν περασμένα μεσάνυχτα όταν ο Αουάν,
Ο περήφανος απάτσι που είχε μάθει να αφουγκράζεται τους παραμικρούς ψήφιρους της γης του, ξύπνησε απότομα από έναν ήχο που δεν τέριαζε με τη βαλήνη του σκότους. Δεν ήταν ο άνεμος στο ξερό χορτάρι, αλλά ο ρυθμικός χτύπος των οπλών πολλών αλόβων που πλησίαζαν με ταχύτητα. Μαζί με τον ήχο, μια βαριά, πνιγυρή μυρωδιά καπνού εισχώρησε στο δωμάτιο, κάνοντας το αίμα του να παγώσει μέσα στις φλέβες του. Πετάχτηκε από το κρεβάτι και έτρεξε στο παράθυρο. Στο βάθος, προς την κατεύθυνση του φράγματος που είχαν χτίσει με τόσο κόπο, είδε δάδες να χορεύουν μέσα στο σκοτάδι σαν πύρινα φίδια που κατευθύνονταν προς τον μοναδικό θησαυρό που τους είχε απομείνει, το νερό. Η καρδιά του χτυπούσε δυνατά από την οργή και τον φόβο. Άρπαξε το τουφέκι του που βρισκόταν δίπλα στην πόρτα, ελέγχοντας βρίβορα αν ήταν γεμάτο, και κατέβηκε τρέχοντας τις σκάλες. Στο κάτω πάτωμα βρήκε τη Λιδία ήδη ξύπνια και ντυμένη. Το πρόσωπό της ήταν χλωμό από τον φόβο, αλλά τα μάτια της έλαμπαν με μια αποφασιστικότητα που δεν είχε ξαναδεί. «Πόσοι είναι?» ρώτησε εκείνη με σταθερή φωνή. «Τουλάχιστον 6 αναβάτες, ίσως και περισσότεροι», απάντησε ο Αουάν. «Μείνε μέσα στο σπίτι και κλείδωσε τις πόρτες». Όμως η Λιδία δεν είχε σκοπό να κρυφτεί. «Αν έρχονται να καταστρέψουν αυτό που χτίσαμε μαζί, δεν πρόκειται να μείνω εδώ μέσα», είπε με θάρρος. Δεν υπήρχε χρόνος για διαφωνίες. Έτρεξαν μαζί μέσα στο σκοτάδι προς το σημείο του φράγματος, με τον Αουάν να νιώθει το βάρος της ευθύνης για τη γη των προγόνων του να πιέζει το στήθος του. Όταν έφτασαν, είδαν τους αναβάτες να έχουν ήδη αφυπεύσει, κρατώντας τις αναμένες δάδες ψηλά. Στο φως της φωτιάς, ο Αουάν αναγνώρισε τα πρόσωπά τους, δεν ήταν γείτονες ή κτηνοτρόφοι, αλλά πληρωμένοι άνδρες, σκληροί μισθοφόροι που δούλευαν για τον Βίκτορ Κέσλερ. «Μέχρι εδώ», φώναξε ο Αουάν με τη δυνατή, σταθερή φωνή ενός απάτσι πολεμιστή, σηκώνοντας το τουφέκι του. Οι άνδρες γύρισαν προς το μέρος του. Ο αρχηγός τους, ένας άνδρας με φαρδιές πλάτες και ένα δυσάρεστο σημάδι στο πρόσωπο, χαμογέλασε με περιφρόνηση. «Αυτό δεν σε αφορά, Καλντουέλ», είπε ο αρχηγός τους. «Ήρθαμε απλώς να κάνουμε μια δουλειά». «Ποια δουλειά?» «Να καταστρέψετε κάτι που δεν χτίσατε εσείς», ανταπάντησε ο Αουάν. «Ο κύριος Κέσλερ λέει ότι αυτό το φράγμα είναι παράνομο», είπε ο άνδρας. «Ήρθαμε να βεβαιωθούμε ότι θα πέσει πριν χρειαστεί να το διατάξει ο δικαστής». Ο Αουάν ένιωσε την περιφρόνηση να τον κυριεύει. Ο Κέσλερ θα μπορούσε να έρθει να μου το πει ο ίδιος αν είχε το θάρρος, αλλά προτιμά να στέλνει σκυλιά να κάνουν τη βρώμικη δουλειά του. Το χαμόγελο του αρχηγού χάθηκε αμέσως. «Πρόσεχε πως μιλάς, κτηνοτρόφε», βρύλισε. «Είμαστε 6 και είσαι μόνο ένας». «2», είπε η Λιδία, κάνοντας ένα βήμα μπροστά δίπλα στον Αουάν. Κρατούσε ένα όπλο που ο Αουάν δεν ήξερε καν ότι γνώριζε να χρησιμοποιεί. Για μια στιγμή επικράτησε μια επικίνδυνη σιωπή. Όμως, πριν προλάβει κάποιος να κάνει την πρώτη κίνηση, περισσότερα φώτα εμφανίστηκαν μέσα στο σκοτάδι από τις γύρω πλαγιές. Φωνές άρχισαν να ακούγονται από παντού. Μέσα σε λίγα λεπτά, το σημείο του φράγματος περιτριγυρίστηκε από ανθρώπους. Ο Βουέιντ και η γη του, ο Ντελακρουά με ένα κοφτερό μασέρι στο χέρι, ο Σένλεϊ, ο Μόρισον, ακόμη και οι οικογένειες των Χόφι Μιάν και των Μαρτίνεζ εμφανίστηκαν, όλοι τους οπλισμένοι και γεμάτοι οργή. Οι μισθοφόροι του Κέσλερ βρέθηκαν ξαφνικά και θεαματικά σε μειονεκτική θέση. «Όπως είπα», φώναξε ο Αουάν, και η φωνή του ακούστηκε καθαρή πάνω από το πλήθος, «δεν είμαι μόνο εγώ εδώ. Αυτό το φράγμα ανήκει σε όλους μας, και αν θέλετε να το γκρεμίσετε, θα πρέπει να περάσετε πάνω από κάθε άνθρωπο που στέκεται εδώ απόψε». Οι πληρωμένοι άνδρες αντάλλαξαν αμήχανα βλέμματα. Ο αρχηγός τους προσπάθησε να διατηρήσει την ψυχραιμία του, αλλά ο Αουάν έβλεπε τον φόβο και τον υπολογισμό στα μάτια του. Είχαν προσληφθεί για να εκφοβήσουν έναν μόνο άνθρωπο, όχι για να πολεμήσουν με μια ολόκληρη ένοπλη κοινότητα. «Ο Κέσλερ θα μάθει για αυτό», βρύλισε ο αρχηγός καθώς άρχισε να υποχωρεί. «Πολύ καλά», απάντησε ο Αουάν. «Πες του ότι θα τον δούμε στο δικαστήριο. Και πες του πως αν ξαναστείλει ανθρώπους στην ιδιοκτησία μου, δεν θα φύγουν περπατώντας». Οι μισθοφόροι ανέβηκαν στα άλογα τους και απομακρύνθηκαν μέσα στο σκοτάδι,
με τις δάδες τους να τρεμοπαίζουν μέχρι να χαθούν οριστικά. Μόλις έφυγαν, μια αυθόρμητη κραυγή χαράς υψώθηκε από το συγκεντρωμένο πλήθος. Οι άνθρωποι χτυπούσαν την πλάτη του Αουάν, συγχαίροντας ο ένας τον άλλον και γελώντας από την ανακούφιση της έντασης που εκτονώθηκε. Όμως ο Αουάν στεκόταν ακίνητος, κοιτάζοντας το φράγμα. Τα χέρια του έτρεμαν ελαφρά από την αδρεναλίνη και από μια βαθύτερη συνειδητοποίηση. Κατάλαβε πόσο κοντά είχαν φτάσει στο να χάσουν τα πάντα. Η Λιβύα άγγιξε το χέρι του. «Είναι εντάξει, έφυγαν», του είπε σιβά. «Για τώρα», απάντησε ο Αουάν. «Ο Κέσλερ δεν θα σταματήσει μέχρι να νικήσει ή μέχρι να καταστραφούμε». «Τότε θα φροντίσουμε να μην νικήσει», είπε εκείνη με πίστη. Ο Αουάν κοίταξε γύρω του τους γείτονές του που είχαν τρέξει μέσα στη νύχτα για να υπερασπιστούν κάτι που είχαν χτίσει όλοι μαζί. Δεν ήταν πια το δικό του φράγμα, ήταν το δικό τους. Ένα σύμβολο μιας κοινότητας που επέλεξε την ενότητα αντί για τον φόβο. Σε εκείνη τη στιγμή, στεκόμενος στο σκοτάδι με τους συντρόφους του γύρω του, ο Αουάν κατάλαβε γιατί πραγματικά πολεμούσε. Δεν ήταν μόνο το νερό. Δεν ήταν καν μόνο η επιβίωση. Ήταν η απλή, αλλά ριζοσπαστική ιδέα ότι οι άνθρωποι είναι πιο δυνατοί όταν είναι μαζί παρά όταν είναι χώρια. Ότι η απληστία και ο εκφοβισμός δεν ήταν απαραίτητο να κερδίζουν πάντα. Ακόμη και στη πιο σκληρή γη, η ελπίδα μπορούσε να ριζώσει και να μεγαλώσει αν κάποιος ήταν διατεθειμένος να την υπερασπιστεί. Έδειξε στους συντρόφους του ότι η πραγματική δύναμη δεν βρίσκεται στην άσκοπη βία, αλλά στην υπομονή και την κοινή δράση. Εκείνη τη νύχτα, ο Αουάν έμαθε πως η ειρήνη απαιτεί μεγαλύτερο θάρρος από τον πόλεμο, καθώς χρειάζεται περισσότερη ψυχική δύναμη για να σταθείς όρθιος και να αρνηθείς να γίνεις σαν τον εχθρό σου. «Εντάξει», είπε τελικά, και η φωνή του ήταν πλέον σταθερή και ήρεμη. «Θα το τελειώσουμε αυτό μαζί». Η νύχτα είχε απλωθεί βαριά πάνω από την πεδιάδα, και η ησυχία της ερήμου έμοιαζε σχεδόν απόλυτη, μέχρι τη στιγμή που ο αέρας άρχισε να αλλάζει. Ήταν περασμένα μεσάνυχτα όταν ο Αουάν, ο περήφανος απάτσι που είχε μάθει να αφουγκράζεται τους παραμικρούς ψήφιρους της γης του, ξύπνησε απότομα από έναν ήχο που δεν τέριαζε με τη βαλήνη του σκότους. Δεν ήταν ο άνεμος στο ξερό χορτάρι, αλλά ο ρυθμικός χτύπος των οπλών πολλών αλόβων που πλησίαζαν με ταχύτητα. Μαζί με τον ήχο, μια βαριά, πνιγυρή μυρωδιά καπνού εισχώρησε στο δωμάτιο, κάνοντας το αίμα του να παγώσει μέσα στις φλέβες του. Πετάχτηκε από το κρεβάτι και έτρεξε στο παράθυρο. Στο βάθος, προς την κατεύθυνση του φράγματος που είχαν χτίσει με τόσο κόπο, είδε δάδες να χορεύουν μέσα στο σκοτάδι σαν πύρινα φίδια που κατευθύνονταν προς τον μοναδικό θησαυρό που τους είχε απομείνει, το νερό. Η καρδιά του χτυπούσε δυνατά από την οργή και τον φόβο. Άρπαξε το τουφέκι του που βρισκόταν δίπλα στην πόρτα, ελέγχοντας γρήγορα αν ήταν γεμάτο, και κατέβηκε τρέχοντας τις σκάλες. Στο κάτω πάτωμα βρήκε τη Λιβύα ήδη ξύπνια και ντυμένη. Το πρόσωπό της ήταν χλωμό από τον φόβο, αλλά τα μάτια της έλαμπαν με μια αποφασιστικότητα που δεν είχε ξαναδεί. «Πόσοι είναι?» ρώτησε εκείνη με σταθερή φωνή. «Τουλάχιστον 6 αναβάτες, ίσως και περισσότεροι», απάντησε ο Αουάν. «Μείνε μέσα στο σπίτι και κλείδωσε τις πόρτες». Όμως η Λιβύα δεν είχε σκοπό να κρυφτεί. «Αν έρχονται να καταστρέψουν αυτό που χτίσαμε μαζί, δεν πρόκειται να μείνω εδώ μέσα», είπε με θάρρος. Δεν υπήρχε χρόνος για διαφωνίες. Έτρεξαν μαζί μέσα στο σκοτάδι προς το σημείο του φράγματος, με τον Αουάν να νιώθει το βάρος της ευθύνης για τη γη των προγόνων του να πιέζει το στήθος του. Όταν έφτασαν, είδαν τους αναβάτες να έχουν ήδη αφυπεύσει, κρατώντας τις αναμένες δάδες ψηλά. Στο φως της φωτιάς, ο Αουάν αναγνώρισε τα πρόσωπά τους, δεν ήταν γείτονες ή κτηνοτρόφοι, αλλά πληρωμένοι άνδρες, σκληροί μισθοφόροι που δούλευαν για τον Βίκτορ Κέσλερ. «Μέχρι εδώ», φώναξε ο Αουάν με τη δυνατή, σταθερή φωνή ενός απάτσι πολεμιστή, σηκώνοντας το τουφέκι του. Οι άνδρες γύρισαν προς το μέρος του. Ο αρχηγός τους, ένας άνδρας με φαρδιές πλάτες και ένα δυσάρεστο σημάδι στο πρόσωπο, χαμογέλασε με περιφρόνηση. «Αυτό δεν σε αφορά, Καλντουέλ», είπε ο αρχηγός τους. «Ήρθαμε απλώς να κάνουμε μια δουλειά». «Ποια δουλειά?» «Να καταστρέψετε κάτι που δεν χτίσατε εσείς», ανταπάντησε ο Αουάν. «Ο κύριος Κέσλερ λέει ότι αυτό το φράγμα είναι παράνομο», είπε ο άνδρας. «Ήρθαμε να βεβαιωθούμε ότι θα πέσει πριν χρειαστεί να το διατάξει ο δικαστής».
Ο Αουάν ένιωσε την περιφρόνηση να τον κυριεύει. Ο Κέσλερ θα μπορούσε να έρθει να μου το πει ο ίδιος αν είχε το θάρρος, αλλά προτιμά να στέλνει σκυλιά να κάνουν τη βρώμικη δουλειά του. Το χαμόγελο του αρχηγού χάθηκε αμέσως. «Πρόσεχε πως μιλάς, κτηνοτρόφε», βρίλησε. «Είμαστε 6 και είσαι μόνο ένας». «2», είπε η Λιβία, κάνοντας ένα βήμα μπροστά δίπλα στον Αουάν. Κρατούσε ένα όπλο που ο Αουάν δεν ήξερε καν ότι γνώριζε να χρησιμοποιεί. Για μια στιγμή επικράτησε μια επικίνδυνη σιωπή. Όμως, πριν προλάβει κάποιος να κάνει την πρώτη κίνηση, περισσότερα φώτα εμφανίστηκαν μέσα στο σκοτάδι από τις γύρω πλαγιές. Φωνές άρχισαν να ακούγονται από παντού. Μέσα σε λίγα λεπτά, το σημείο του φράγματος περιτριγυρίστηκε από ανθρώπους. Ο Βουέιντ και η γη του, ο Ντελακρουά με ένα κοφτερό μασέρι στο χέρι, ο Σένλεϊ, ο Μόρισον, ακόμη και οι οικογένειες των Χόφιμιάν και των Μαρτίνεζ εμφανίστηκαν, όλοι τους οπλισμένοι και γεμάτοι οργή. Οι μισθοφόροι του Κέσλερ βρέθηκαν ξαφνικά και θεαματικά σε μειονεκτική θέση. «Όπως είπα», φώναξε ο Αουάν, και η φωνή του ακούστηκε καθαρή πάνω από το πλήθος, «δεν είμαι μόνο εγώ εδώ. Αυτό το φράγμα ανήκει σε όλους μας, και αν θέλετε να το γκρεμίσετε, θα πρέπει να περάσετε πάνω από κάθε άνθρωπο που στέκεται εδώ απόψε». Οι πληρωμένοι άνδρες αντάλλαξαν αμήχανα βλέμματα. Ο αρχηγός τους προσπάθησε να διατηρήσει την ψυχραιμία του, αλλά ο Αουάν έβλεπε τον φόβο και τον υπολογισμό στα μάτια του. Είχαν προσληφθεί για να εκφοβήσουν έναν μόνο άνθρωπο, όχι για να πολεμήσουν με μια ολόκληρη ένοπλη κοινότητα. «Ο Κέσλερ θα μάθει για αυτό», βρίλησε ο αρχηγός καθώς άρχισε να υποχωρεί. «Πολύ καλά», απάντησε ο Αουάν. «Πες του ότι θα τον δούμε στο δικαστήριο. Και πες του πως αν ξαναστείλει ανθρώπους στην ιδιοκτησία μου, δεν θα φύγουν περπατώντας». Οι μισθοφόροι ανέβηκαν στα άλογα τους και απομακρύνθηκαν μέσα στο σκοτάδι, με τις δάδες τους να τρεμοπαίζουν μέχρι να χαθούν οριστικά. Μόλις έφυγαν, μια αυθόρμητη κραυγή χαράς υψώθηκε από το συγκεντρωμένο πλήθος. Οι άνθρωποι χτυπούσαν την πλάτη του Αουάν, συγχαίροντας ο ένας τον άλλον και γελώντας από την ανακούφιση της έντασης που εκτονώθηκε. Όμως ο Αουάν στεκόταν ακίνητος, κοιτάζοντας το φράγμα. Τα χέρια του έτρεμαν ελαφρά από την αδρεναλίνη και από μια βαθύτερη συνειδητοποίηση. Κατάλαβε πόσο κοντά είχαν φτάσει στο να χάσουν τα πάντα. Η Λιβία άγγιξε το χέρι του. «Είναι εντάξει, έφυγαν», του είπε σιβά. «Για τώρα», απάντησε ο Αουάν. «Ο Κέσλερ δεν θα σταματήσει μέχρι να νικήσει ή μέχρι να καταστραφούμε». «Τότε θα φροντίσουμε να μην νικήσει», είπε εκείνη με πίστη. Ο Αουάν κοίταξε γύρω του τους γείτονές του που είχαν τρέξει μέσα στη νύχτα για να υπερασπιστούν κάτι που είχαν χτίσει όλοι μαζί. Δεν ήταν πια το δικό του φράγμα, ήταν το δικό τους. Ένα σύμβολο μιας κοινότητας που επέλεξε την ενότητα αντί για τον φόβο. Σε εκείνη τη στιγμή, στεκόμενος στο σκοτάδι με τους συντρόφους του γύρω του, ο Αουάν κατάλαβε γιατί πραγματικά πολεμούσε. Δεν ήταν μόνο το νερό. Δεν ήταν καν μόνο η επιβίωση. Ήταν η απλή, αλλά ριζοσπαστική ιδέα ότι οι άνθρωποι είναι πιο δυνατοί όταν είναι μαζί παρά όταν είναι χώρια. Ότι η απληστία και ο εκφοβισμός δεν ήταν απαραίτητο να κερδίζουν πάντα. Ακόμη και στη πιο σκληρή γη, η ελπίδα μπορούσε να ριζώσει και να μεγαλώσει αν κάποιος ήταν διατεθειμένος να την υπερασπιστεί. Έδειξε στους συντρόφους του ότι η πραγματική δύναμη δεν βρίσκεται στην άσκοπη βία, αλλά στην υπομονή και την κοινή δράση. Εκείνη τη νύχτα, ο Αουάν έμαθε πως η ειρήνη απαιτεί μεγαλύτερο θάρρος από τον πόλεμο, καθώς χρειάζεται περισσότερη ψυχική δύναμη για να σταθείς όρθιος και να αρνηθείς να γίνεις σαν τον εχθρό σου. «Εντάξει», είπε τελικά, και η φωνή του ήταν πλέον σταθερή και ήρεμη. «Θα το τελειώσουμε αυτό μαζί». Η μοίρα φάνηκε να δοκιμάζει την υπομονή και την πίστη του Αουάν μέχρι την τελευταία στιγμή. Το πηγάδι του ράντζου, η τελευταία πηγή ζωής που είχε απομείνει, στέρεψε εντελώς 3 ημέρες αργότερα. Ο Αουάν το γνώριζε βαθιά μέσα του πως αυτό θα συνέβαινε, καθώς παρακολουθούσε τη στάθμη του νερού να πέφτει ασταμάτητα κάθε εβδομάδα. Όταν όμως κατέβασε τον κουβά εκείνο το πρωί και άκουσε τον ξερό ήχο του ξύλου να χτυπά πάνω στη πέτρα, η πραγματικότητα τον χτύπησε σαν βρωθιά στο στομάχι. Η Λιβία τον βρήκε να στέκεται δίπλα στο πηγάδι, κοιτάζοντας το απόλυτο σκοτάδι στο βάθος. «Τελείωσε λοιπόν», είπε εκείνη σιγά. Ο Αουάν ένιωθε εξαντλημένος,
ανήμπορος να σκεφτεί πως θα επιβίωναν τα ζώα και οι άνθρωποι χωρίς νερό. Η Λιβύα όμως, με εκείνη την ακλόνητη δύναμη που τη χαρακτήριζε, δεν άφησε την απελπισία να τους κυριεύσει. «Τότε δεν περιμένουμε την τύχη», δήλωσε αποφασιστικά. «Θα τελειώσουμε το φράγμα σήμερα». Ο Αουάν έστειλε αναβάτες σε όλη την κοιλάδα πριν από το μεσημέρι, μεταφέροντας το μήνυμα πως αυτή ήταν η τελική μάχη. Ή θα τελείωναν το φράγμα εκείνη την ημέρα ή θα παραβίβονταν στην ήττα. Η ανταπόκριση της κοινότητας ήταν συγκλονιστική. Άνθρωποι από κάθε γωνιά της κοιλάδας έφτασαν με κάρα και άλογα, φέρνοντας μαζί τους εργαλεία και μια σιδερένια φέληση. Οι γη του Βουέιντ δούλευαν σαν να ήταν δαιμονισμένοι, μεταφέροντας την τελευταία ξυλία για τις πύλες του υπερχιλιστή. Ο Ντελακρουά, με τα δυνατά άλογα του, έσερνε τις πέτρες με μια υπομονετική και ασταμάτητη δύναμη. Οι γυναίκες των Χόφιμιάν έστησαν μια πρόχειρη κουζίνα για να εξασφαλίσουν ότι κανείς δεν θα έμενε χωρίς τροφή και νερό κατά τη διάρκεια της σκληρής εργασίας. Ο Μόρισον οργάνωνε το χάος με τη μεθοδικότητα που τον διέκρινε, εξασφαλίζοντας ότι κάθε χέρι βοηθούσε εκεί που υπήρχε ανάγκη. Ο Αουάν δούλευε δίπλα τους, τοποθετώντας πέτρες και στερεώνοντας ξύλα. Τα χέρια του ήταν ματωμένα και πληγωμένα, αλλά παρέμεναν σταθερά. Η Λιβύα βρισκόταν παντού, λύνοντας προβλήματα και δίνοντας θάρρος σε όποιον ένιωθε την κούραση να τον λυγίζει. Καθώς το σούρουπο πλησίαζε, ο Ντελακρουά κατέβηκε από την κορυφή του φράγματος και κοίταξε τον Αουάν. «Τελείωσε», είπε απλά. «Μπορεί να μην είναι όμορφο, αλλά θα αντέξει». Σαν να είχαν ακούσει οι ουρανοί την ολοκλήρωση του έργου, μια βροντή ακούστηκε από μακριά. Όλοι σταμάτησαν και γύρισαν το βλέμμα τους προς τον δυτικό ορίζοντα. Σκοτεινά σύννεφα άρχισαν να μαζεύονται, δημιουργώντας πύργους που άγγιζαν τον ουρανό. Ο αέρας άλλαξε, έγινε βαρύς και ηλεκτρισμένος, φέρνοντας μαζί του μια μυρωδιά που ο Αουάν είχε σχεδόν ξεχάσει, τη μυρωδιά της βροχής που πλησιάζει. Αυτό ήταν η σωτηρία που έπεφτε από τον ουρανό. Ήταν η ελπίδα που γινόταν πλέον χειροπιαστή. Η καταιγίδα πλησίασε με τη δύναμη ενός στρατού που προελάβνει. Οι πρώτες μεγάλες σταγόνες άρχισαν να πέφτουν και ο Αουάν στάθηκε με το πρόσωπο στραμμένο προς τα πάνω, νιώθοντας τη βροχή να χτυπά το δέρμα του σαν ευλογία. Η Λιβύα γέλασε με έναν ήχο καθαρής χαράς και του έπιασε το χέρι. Έτρεξαν μαζί προς το σπίτι καθώς η καταιγίδα ξέσπασε για τα καλά, μεταμορφώνοντας το διψασμένο τοπίο σε μια θάλασσα από νερό και θόρυβο. Παρά την νεροποντή, ο Αουάν δεν μπορούσε να μείνει μέσα στο σπίτι. Έπρεπε να δει αν το έργο τους θα άντεχε. Περπάτησε μέσα στη βροχή προς την κήτη του Ριατσού, συνοδευόμενος από τη Λιβύα, τον Βουέιντ και τον Ντελακρουά. Το άλλοτε ξερό κανάλι είχε ήδη αρχίσει να γεμίζει νερό. Μέχρι να φτάσουν στο φράγμα, το Ριάκι είχε γίνει ποτάμι. Το νερό χτυπούσε το φράγμα με τεράστια δύναμη, δοκιμάζοντας κάθε ένωση και κάθε στήριγμα. Ο Αουάν κρατούσε την ανάσα του, ψάχνοντας για ρογμές ή σημάδια αδυναμίας. Όμως το φράγμα άντεξε. Το νερό ανέβαινε σταθερά πίσω από το πέτρινο εμπόδιο, γεμίζοντας τη λεκάνη που είχαν δημιουργήσει και σχηματίζοντας μια δεξαμενή. Ο υπερχιλιστής λειτουργούσε ακριβώς όπως είχε σχεδιαστεί, επιτρέποντας το επιπλέον νερό να ρέει προς τα κάτω χωρίς να καταστρέφει την κατασκευή. Η επιτυχία, παρά τα εμπόδια και τους εχθρούς, το σχέδιο λειτουργήσε. Η Ανάσταση ήταν σαν να έβλεπαν τη γη να ανασταίνεται μπροστά στα μάτια τους. Η πληρότητα, μέχρι το δεύτερο πρωινό, η δεξαμενή ήταν γεμάτη μέχρι πάνω. Το τοπίο μεταμορφώθηκε με απίστευτη ταχύτητα. Τα βοηδή, που ήταν αδύνατα και εξαντλημένα, κατέβηκαν να πιούν νερό, χορταίνοντας για πρώτη φορά μετά από μήνες. Η διψασμένη γη ρούφηξε το νερό και πράσινοι βλαστοί άρχισαν να εμφανίζονται σχεδόν αμέσως, με το χορτάρι να ανταποκρίνεται στο βόρο της υγρασίας. Η χαρά ήταν ζωγραφισμένη στα πρόσωπα όλων, καθώς έβλεπαν τους κόπους τους να καρποφορούν και το μέλλον να μην φαντάζει πλέον τόσο σκοτεινό. Ωστόσο, η νίκη αυτή δεν έφερε μόνο χαρά. Η επιτυχία του Αουάν προκάλεσε την οργή του Βίκτορ Κέσλερ, ο οποίος ζήτησε επίγουσα ακρόαση με τον δικαστή, κατηγορώντας τον Αουάν για παράνομη εκτροπή νερού. Η μάχη για τη γη και το νερό δεν είχε τελειώσει ακόμα, αλλά τώρα η κοινότητα είχε κάτι χειροπιαστό να υπερασπιστεί. Η ημέρα της ακρόασης στην πόλη της λύτρωσης ξημέρωσε με έναν ουρανό καθαρό, αλλά η ατμόσφαιρα ήταν γεμάτη από την προσμονή της τελικής αναμέτρησης.
Ο Αουάν, ο περήφανος απάτσι κτηνοτρόφος, φόρεσε το καλό του κοστούμι, εκείνο που κρατούσε για τις πιο επίσημες στιγμές της ζωής του. Δίπλα του, η Λιβύα φορούσε ένα απλό γκρίζο φόρεμα, που την έκανε να δείχνει αξιοπρεπής και δυναμική. Πίσω τους, μια ολόκληρη πομπή από κάρα και αναβάτες τους ακολουθούσε, ήταν κάθε οικογένεια που είχε ιδρώσει για το φράγμα, κάθε άνθρωπος που είχε στηρίξει την ελπίδα του σε αυτό το κοινό όραμα. Το δικαστήριο ήταν ασφυκτικά γεμάτο από κόσμο. Στο μπροστινό μέρος καθόταν ο Βίκτορ Κέσλερ, περιτριγυρισμένος από ακριβοπληρωμένους δικηγόρους που φορούσαν κοστούμια μεγαλύτερης αξίας από ένα ολόκληρο ράντσο. Η αυτοπεποίθησή τους ήταν φανερή, καθώς θεωρούσαν τον νόμο ένα εργαλείο που μπορούσαν να λυγίσουν κατά βούληση. Ο δικαστής Χόλοβουεϊ, ένας άνδρας με αυστηρό πρόσωπο σκαμμένο από τον χρόνο, πήρε τη θέση του και η αίθουσα βυθίστηκε στη σιωπή. Ο δικηγόρος του Κέσλερ, ο Κέρτις Βουέμπ, σηκώθηκε και άρχισε να κατηγορεί τον Αουάν για κλοπή νερού και παράνομη εκτροπή του φυσικού ριατσού. Παρουσίασε χάρτες και έγγραφα, προσπαθώντας να πείσει τον δικαστή ότι η απληστία ενός ανθρώπου κατέστρεφε τις περιουσίες των υπολείπων. Ο Αουάν ένιωθε το στομάχι του να σφίγγεται, βλέποντας πως η αλήθεια μπορούσε να διαστρεβλωθεί από έξυπνα λόγια. Όταν ήρθε η σειρά του Αουάν να μιλήσει, σηκώθηκε με την ηρεμία που χαρακτηρίζει την καταγωγή του. «Κύριε δικαστά», άρχισε με φωνή σταθερή, «όλα όσα υπόθηκαν είναι τεχνικά σωστά, αλλά παραπλανητικά. Το ριάκι ήταν εντελώς ξερό από τον Μάρτιο, δεν υπήρχε νερό για κανέναν. Το φράγμα μας δεν κλέβει, παγιδεύει τη βροχή που διαφορετικά θα χανόταν μέσα στο χώμα. Δημιουργεί ένα απόθεμα για να επιβιώσουμε όλοι μαζί». Στη συνέχεια, κάλεσε τη Λιβύα ως μάρτυρα. Εκείνη κατέθεσε με θάρρος, εξηγώντας ότι το έργο δεν ήταν η προσπάθεια ενός ανθρώπου, αλλά ολόκληρης της κοινότητας. «Ο κύριος Κέσλερ δεν ενδιαφέρεται για το νερό», είπε κοιτάζοντας τον δικαστή στα μάτια. «Ενδιαφέρεται για τον έλεγχο της κοιλάδας και φοβάται ότι οι άνθρωποι που συνεργάζονται δεν έχουν πλέον ανάγκη την εξουσία του». Ο Μόρισον, ο Βουέιντ και ο Ντελακρουά σηκώθηκαν ένας προς έναν, επιβεβαιώνοντας ότι η κατασκευή ήταν δίκαιη και ότι η ροή νερού προς τα κάτω είχε βελτιωθεί λόγω του υπερθυλιστή. Η αποκάλυψη ότι ακόμη και οι επιστάτες του Κέσλερ είχαν παραδεχτεί πως τα ζώα τους ήταν σε καλύτερη κατάσταση λόγω του φράγματος, προκάλεσε αναστάτωση στην αίθουσα. Ο δικαστής Χόλοβουεϊ χτύπησε το σφυρί του για να επιβάλει την τάξη. Αφού μελέτησε τα στοιχεία, ανακοίνωσε την απόφασή του: «Ο συνεταιρισμός νερού του κόκκινου ριατσού είναι μια νόμιμη οντότητα. Το φράγμα μπορεί να παραμείνει, καθώς αποδείχθηκε ότι ωφελεί το σύνολο της κοινότητας και δεν στερεί νερό από κανέναν». Η αίτηση του κυρίου Κέσλερ απορρίπτεται. Η αίθουσα ξέσπασε σε ζητοκραυγές. Οι άνθρωποι αγκαλιάζονταν και πανηγύριζαν τη μεγάλη νίκη της ενότητας. Έξω από το δικαστήριο, ο Αουάν πλησίασε τη Λιβύα και της έπιασε τα χέρια. «Παντρέψουμε», της είπε με ειλικρίνεια. «Όχι επειδή χρειάζεσαι στέγη, αλλά επειδή δεν μπορώ να φανταστώ ούτε μια ημέρα χωρίς εσένα δίπλα μου». Η Λιβύα γέλασε με δάκρυα χαράς και απάντησε αμέσως: «Ναι, φυσικά και ναι». Ο βάμος τους έγινε ένα κυριακάτικο απόγευμα δίπλα στη δεξαμενή που τους είχε σώσει όλους. Η Λιβύα φορούσε ένα φόρεμα από κρέμη υφάσμα και ο Αουάν το καλύτερο ένδυμα του πατέρα του. Ολόκληρη η κοινότητα ήταν εκεί, γιορτάζοντας με φαγητό και μουσική, χωρίς καμία απρέπεια ή αλκοόλ, τιμώντας τις αξίες της φυλής και της πίστης τους. Έναν χρόνο αργότερα, η ευτυχία τους ολοκληρώθηκε με τη γέννηση του γιού τους, του Σάμουελ. Ο Αουάν κρατούσε το παιδί του με χέρια που έτρεμαν από συγκίνηση, νιώθοντας ότι οι πληγές του παρελθόντος είχαν επιτέλους κλείσει. Ο Βίκτορ Κέσλερ εμφανίστηκε στη γιορτή της ονοματοδοσίας, προσφέροντας ένα δώρο και παραδεχόμενος ότι η συνεργασία ήταν τελικά πιο ισχυρή από την απομόνωση. Το ράντσο του Αουάν και της Λιβύας έγινε σύμβολο για ολόκληρη την περιοχή. Η ιστορία τους δίδαξε ότι η άρνηση ενός ανθρώπου να παραδοθεί, το θάρρος μιας γυναίκας να ξεκινήσει από την αρχή και η απόφαση μιας κοινότητας να αλληλοβοηθηθεί, μπορούν να μεταμορφώσουν μια ετοιμοθάνατη γη σε έναν παράδεισο ελπίδας. Η ελπίδα δεν ήταν πια ένα συναίσθημα, αλλά μια καθημερινή επιλογή που καρποφόρησε μέσα από τη δουλειά και την αγάπη.